Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο πάνελ, στο πανόραμα επιχειρηματικότητας καταρχήν. Καλώς ήρθατε στο πάνελ για τις εξελίξεις στον χώρο του τουρισμού, τάσεις και προοπτικές επιχειρηματικότητας και απασχόλησης. Είμαι ο Αντώνης Κλειδάς, είμαι καθηγητής στο Αμερικάνικο Κολέγιο Ελλάδος στον Τυρί, είμαι Department Head of International Business and European Affairs και επίσης διδάσκω στον τουρισμό. Θέλω να σας πω ότι κάνατε πάρα πολύ καλά που σε μια ηλιόλουστη μέρα Παρασκευή που είστε νέα παιδιά και ελπίζω μετά το πανόραμα να πάτε κάπου να διασκεδάσετε και να περάσετε καλά. Μπράβο σας που είστε εδώ, που θα μπορούσατε να είστε σε ένα καφέ, σε μια παραλία και είστε εδώ για να ακούσετε ένα πάρα πολύ, πιστεύω, ενδιαφέρον πάνελ. Ελπίζω να ακούσετε πράγματα που να σας ανοίξουν λίγο την κατανόηση, ας πούμε, και τις γνώσεις για το χώρο του τουρισμού και για τις ευκαιρίες που αυτός περιέχει. Νομίζω ότι όποιος παρακολουθεί ειδήσεις τα τελευταία 4-5 χρόνια ξέρει ότι έχουμε πάρα πολλά πράγματα να περιμένουμε από τον τουρισμό, ότι ελπίζουμε και πολίτες, σαν πολίτες πια, ο τουρισμός να μας βγάλει από την κρίση και νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια το κάνει κιόλας και πολύ, πολύ καλά. Αυτό που ελπίζω να βγει από τη συζήτηση σήμερα είναι και ότι ο χώρος του τουρισμού έχει πάρα πολλές επιχειρηματικές ευκαιρίες και ευκαιρίες απασχόλησης για σας, τα νέα παιδιά, έτσι. Ο χώρος του τουρισμού είναι μια βιομηχανία νέων ανθρώπων. Είναι ένας φανταστικός χώρος, όπου εκεί πια είναι μια παγκόσμια βιομηχανία, έτσι. Έρχεστε σε επαφή με ανθρώπους από όλες τις εθνικότητες, από όλα τα κράτη και τα έθνη του κόσμου και νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική επιλογή για αυτούς που ενδιαφέρονται. Δεν θα σας καθυστερήσω άλλο. Θέλω να ευχαριστήσω τους ομιλητές που είναι σήμερα μαζί μας. Θα σας τους συστήσω εν ολίγης και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον καθηγητή μας, τον καθηγητή μου, τον κύριο Ιορδάνη Λαδόπουλο, δεν ξέρω αν είναι εδώ να με ακούσει. Τέλος πάντων, ο κύριος Λαδόπουλος ήταν καθηγητής μου στην ΑΣΟΕ πριν κάποια χρόνια, δεν θα σας πω πόσα. Πάντα εκδήλωνε τέτοιες εκδηλώσεις, οι οποίες για μας φοιτητές ήταν πάρα πολύ χρήσιμες. Εγώ διάλεξα την καριέρα μου χάρη σε μια εκδήλωση που είχε οργανώσει ο κύριος Λαδόπουλος στους Δελφούς και ελπίζω και κάποιοι από εσάς να επιλέξουν την καριέρα τους από τη σημερινή ομιλία, παρουσιάσεις ή ίσως από άλλες παρουσιάσεις που θα κάνετε στη συνέχεια, σε αυτό το τρίμερο. Λοιπόν, θέλω να σας συστήσω τους ομιλητές σήμερα. Ο κύριος Αγγλού Παστέλιος είναι πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος στη Signature Europe. Ο κύριος Ανδρουλάκης Θωμάς, διευθυντής βιώσιμης ανάπτυξης στο Μήλο S&B Βιομηχανικά Ορυκτά. Ο κύριος Ρακόπουλος Γιώργος, ο οποίος είναι ειδικός σύμβουλος του Παγκόσμιου Οργανισμού Τουρισμού και ήταν ασφαλώς για πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 15 χρόνια, 17 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, γενικός διευθυντής του ΣΕΤΕ, του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων. Και ο κύριος Παλαιολόγος Πάνος, διευθύνων σύμβουλος της Hotel Brain. Πάντα έλεγα ότι στον τουρισμό το να σκεφτόμαστε την ελληνική τουριστική βιομηχανία ως μόνο να πουλάμε υπηρεσίες και δωμάτια και τουριστικά προϊόντα είναι λίγο short-sighted, ας πούμε, να το πω στα αγγλικά. Χαίρομαι που έχουμε εδώ εταιρείες και εκπροσώπους εταιρεών που πλέον εξάγουν και γνώση στον τουρισμό, έτσι, και τεχνογνωσία. Είμαστε μια χώρα τουριστική, είμαστε στο top 15, νομίζω ο κύριος Ζερακόπουλος θα μας τα πει καλύτερα, των τουριστικών προορισμών παγκοσμίως. Γιατί να πουλάμε μόνο δωμάτια και να μην πουλάμε και τεχνογνωσία και γνώση. Και χαίρομαι προσωπικά ιδιαίτερα που έχουμε νέες επιχειρήσεις, όπως η Hotel Brain, οι οποίες πια πουλάνε και αυτή την τεχνογνωσία, σωστά. Λοιπόν, θα ακούσουμε με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τις ομιλίες. Προτείνω για λόγους έτσι συντονισμού, θα ακούσουμε πρώτα τις ομιλίες, στο τέλος θα έχουμε περίπου 20-25 λεπτά για ερωταπαντήσεις και επίσης μετά ακολουθεί συζήτηση χωρίς ατζέντα, θα μεταφερθούμε στην MC3.3,
όπου εκεί όποιοι από εσάς θέλουν μπορούν σε λίγο ένα πιο έτσι informal και άνετο context, χωρίς ατζέντα, να ρωτήσετε ό,τι θέλετε να ρωτήσετε τους καλεσμένους μας. Λοιπόν, ο κύριος Αγγλού Στέλιος έχει το λόγο. Λέγομαι Στέλιος Αγγλούπας. Είμαι ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Signature Europe, την οποία θα μιλήσουμε πολύ σύντομα τι κάνει. Και προέρχομαι από το χώρο των ξενοδοχείων. Αρκετά χρόνια εκμεταλλεύτηκα το προνόμιο που μας δίνει αυτός ο χώρος, που είναι το να επιλέγουμε διάφορες χώρες μέσα σε μια εταιρεία, να μαζεύουμε γνώσεις, εμπειρίες και να μπορούμε μετά να τις δίνουμε ακόμα καλύτερα στη δικιά μας τη δουλειά. Βρέθηκα σε Ασία, Αμερική, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Σουλτανάτο του Ομάν, Ελλάδα φυσικά, Ευρώπη και εδώ και κάποια 14 χρόνια ξεκίνησα με την Goldtaxi, αλλά στη συνέχεια με την Signature Europe. Η Signature όμως Worldwide είναι η μεγαλύτερη εταιρεία σήμερα στον κόσμο που εξειδικεύεται σε ό,τι έχει να κάνει με υπηρεσίες και με πωλήσεις. Δηλαδή δύο πράγματα τα οποία συνδέονται πάρα πολύ μεταξύ τους, διότι όσο καλύτερα μπορώ και δίνω την υπηρεσία μου, αυτό ειδικά στον χώρο των ξενοδοχείων έχει και ένα οικονομικό αποτέλεσμα στα περισσότερα τμήματα των ξενοδοχείων. Στο δικό μας το region, η δικιά μας περιοχή είναι η Ευρώπη, Μέση Ανατολή και Βόρεια Αφρική και έχουμε κάποιες πολύ εξειδικευμένες συνεργασίες, όπως είναι και μάλιστα σε corporate επίπεδο, παράδειγμα όλα τα Kempinski όλου του κόσμου. Έχουμε τα Sofitel Ευρώπη, Μέση Ανατολή, Βόρεια Αφρική, όλα τα Pullman και διάφορα brand τα οποία βλέπετε εκεί, όλα τα Move στην Ευρώπη. Επίσης, κάποια πολύ ιδιαίτερα ξενοδοχεία έχουν εμπιστευτεί αυτό το οποίο κάνουμε, όπως είναι το Ritz στο Λονδίνο ή το Mayborn Group με το Claridge's, με το Barclay, το Connaught, τα οποία είναι πολύ καλοί μας πελάτες. Και φυσικά στον ελλαδικό το χώρο. Αυτό το οποίο και για όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ πιστεύουμε πάρα πολύ, και ήταν και ο λόγος που έφυγα από το Operation να γυρίσω στο κομμάτι που λέγεται ανθρώπινο δυναμικό και εκπαίδευση, είναι ότι το ανθρώπινο δυναμικό είναι ότι πιο σημαντικό υπάρχει στο κεφάλαιο επιχείρηση, όποια και αν είναι. Και ο δικός μας ο ρόλος είναι να το διαμορφώσουμε αυτό με ένα τέτοιο τρόπο και να μπορέσουμε να αναδείξουμε αυτά τα νέα ταλέντα με ένα σωστό τρόπο, με μία πορεία, ώστε πραγματικά να διαφοροποιηθούν και να πετύχουν στο μέλλον στη ζωή τους. Και αυτό φυσικά κάνει την ίδια την επιχείρηση ταυτόχρονα και βιώσιμη και πάρα πολύ ανταγωνιστική. Θα μπορούσαμε να δούμε, και είναι πολύ λογικό, ότι κάποια επιχείρηση, όποιος θέλει να κάνει μια επένδυση, θέλει να φέρει αυτό που λέμε ένα καλό οικονομικό αποτέλεσμα. Για να έρθει αυτό όμως, αυτό οφείλεται πού? Στους πελάτες, στην πιστότητα των πελατών του. Δηλαδή δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να μπορέσουμε να διαφημίσουμε, να φέρουμε κάποιον στην επιχείρησή μας και να μας ξανάρθει. Το μεγαλύτερο, αν θέλετε, κέρδος είναι κάθε πελάτης που μπαίνει στην επιχείρησή μας, όχι απλώς να ξανάρθει, αλλά να γίνει ο πρεσβευτής μας και να μιλάει παντού και πάντα για εμάς. Αυτό είναι, αν θέλετε, το πιο σημαντικό που μπορεί να πετύχει μια επιχείρηση. Για να γίνει αυτό όμως, χρειάζεται το ανθρώπινο δυναμικό. Και χρειάζονται τέτοιες υπηρεσίες, το να μπορέσει να δώσει τέτοια υπηρεσία αυτό το ανθρώπινο δυναμικό, που να τις πάρει ο πελάτης και να γίνει αυτό που λέγαμε ο πιστός και να φέρει το οικονομικό αποτέλεσμα. Ειδικά σήμερα που όλοι βιώνουμε την πίεση την οικονομική, το λεγόμενο value for money, το να υπάρχει αξία σε αυτό το οποίο παίρνουμε, είτε πάμε στο περίπτερο, σε μια ταβέρνα ή οπουδήποτε, περιμένουμε μια υπηρεσία που να μας καλύψει. Είμαστε πιο απαιτητικοί πλέον σήμερα και αυτό το βλέπουμε πού? Το βλέπουμε αν το πάρουμε, αν θέλετε, από το κομμάτι της επένδυσης, εάν κάτι υπήρχε ή υπάρχει ή πρόκειται να γίνει, ότι όπως σχεδιάζει κανείς στο μυαλό τι θέλει να κάνει, ένα μικρό, μεγάλο ξενοδοχείο, να το εντάξει σε μία ομπρέλα κάτω από μία λυσίδα, που είναι πολύ σημαντικό για να έχει αυτές τις βοήθειες, και θα πρέπει να καταλάβει τι υπηρεσίες θέλει να δώσει και από εκεί και πέρα να το διαφημίσει έτσι, ώστε να μπορέσει να του δώσει και μία τιμή. Αλλά, εκεί μπαίνει το αλλά και μπαίνει ο ανθρώπινος παράγων. Μέχρι αυτή τη στιγμή δεν είναι παρασχέδια.
Σχέδια τα οποία πάνε στο Υπουργείο, σε κάποιο Υπουργείο και του δίνουν μια ταυτότητα 5 αστέρων, 4 αστέρων. Όμως, αφού τελειώσει η κατασκευή, τότε μπαίνει μέσα ο ανθρώπινος παράγων, μπαίνουν οι υπάλληλοι, οι οποίοι θα το κάνουν ή με Rolls-Royce ή απλώς δεν θα πετύχει αυτό για το οποίο σχεδιάστηκε. Άρα και εδώ βλέπουμε επομένως τι πρέπει να γνωρίζει κανείς για να δώσει αυτή την υπηρεσία, εφόσον εσείς ασχοληθείτε στο μέλλον, που να ξεπεράσει τις προσδοκίες του πελάτη και να λέει «δεν το αλλάζω». Αν παίρνω παραπάνω από αυτό που περιμένω, γιατί να φύγω. Εάν παίρνω λιγότερο, είναι θέμα χρόνου κάπως να βρεθεί κάτι διαφορετικό και να με κερδίσει. Και έχουμε τον πελάτη μας. Γιατί στην ουσία όλα αυτά τα κάνουμε για να έχουμε αυτούς τους πελάτες. Ισχύει ακριβώς το ίδιο. Σήμερα δεν υπάρχει φτηνό και ακριβό. Υπάρχει, αλλά στην ουσία υπάρχουν εταιρείες που έχουν κάτι πάρα πολύ φτηνό και πάρα πολύ ακριβό. Ειδικά στο χώρο μας. Αυτό που θέλει κάποιος που περιμένει από αυτή την υπηρεσία, από αυτόν τον οργανισμό, θα το πληρώσει. Αρκεί να το πάρει. Και για να γίνει αυτό, κάτι το οποίο ακούγεται πάρα πολύ απλό, είναι αυτό που λέμε να υπάρχει πιστότητα στις προδιαγραφές. Δηλαδή, να είναι ξεκάθαρο σε όλο τον κόσμο τι θέλει να κάνει, τι περιμένουν από αυτόν τον κόσμο να κάνει, με πιο συγκεκριμένο τρόπο, σε όλες τις θέσεις, για να μην υπάρχει τυχερός και άτυχος πελάτης. Να μπορέσουμε να βρούμε έναν τρόπο που να το ζυγίζουμε, να το μετράμε, και υπάρχουν πάρα πολλοί σύγχρονοι τρόποι σήμερα να μπορέσουμε να αποτυπώσουμε τις προσδοκίες και την ικανοποίηση των πελατών και οπωσδήποτε συνέχεια να ζυγίζουμε τιμή και υπηρεσία, και αυτή είναι μια φιλοσοφία της, αν θέλετε, της εταιρείας, για να μπορέσει να κάνει τι? Να διαφοροποιηθεί, να είναι μπροστά, να είναι αυτό το benchmark, το σημείο αναφοράς, και φυσικά να τραβήξει μαζί τα υπόλοιπα, αν θέλετε, ξενοδοχεία στην περιοχή, τη χώρα την ίδια. Αλλά για να γίνει αυτό, ακούγεται πάρα πολύ απλό, θέλει πολλή δουλειά. Και σήμερα υπάρχουν μεγάλες εταιρείες που τις γνωρίζουμε όλοι, έχουν κάνει ένα εξαιρετικό όνομα στον χώρο της φιλοξενίας, αλλά πιστέψτε με, επειδή είναι πελάτες μας αρκετές από αυτές τις εταιρείες, η εκπαίδευση και η καθημερινή, αν θέλετε, ενημέρωση είναι σαν τη βίβλο. Ένα εξαιρετικό παράδειγμα, το οποίο πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν στο Ritz-Carlton στο Βερολίνο, πριν από 3-4 χρόνια. Ο Γενικός Διευθυντής, αντί σε κάτι τεράστια παράθυρα που έχει γύρω-γύρω σε μια περίφημη πλατεία εκεί, έβγαλε τις γούνες, τα κοσμήματα, τα έργα τέχνης και έβαλε μέσα σε απίστευτες κορνίζες άτομα που δούλευαν στο ξενοδοχείο, από την υποδοχή, από το εστιατόριο, τεράστιες φωτογραφίες, και φυσικά αυτή η εταιρεία πιστεύει τι? Ότι ladies and gentlemen serving ladies and gentlemen. Φανταστείτε σε ποιο επίπεδο και πόσο πολύ υπολογίζει το ανθρώπινο δυναμικό αυτή η εταιρεία. Αλλά είναι ιδιαίτερη, είναι μοναδική, πάει πάρα πολύ μπροστά. Για να το πετύχουμε αυτό, και ο καθένας μπαίνει και θα ξεκινήσει την πορεία του εφόσον μπείτε σε ένα τέτοιο χώρο, με άλλες γνώσεις, άλλες εμπειρίες, άλλες σπουδές. Παρ' όλα αυτά, το να αποτυπώσουμε σωστά την ακτινογραφία της επιχείρησης ή της ομάδας, να το πούμε, το πού βρίσκεται, ποιες συγκεκριμένες ανάγκες υπάρχουν, και να στήσουμε το περιβάλλον, να δημιουργήσουμε αυτό το υλικό, αν θέλετε, εκπαίδευσης, το οποίο θα κάνει τη μεγάλη διαφορά. Εμπλοκή, πολύ σημαντικό, να εξηγηθεί για ποιο λόγο να γίνει, τι θα κερδίσει ο κόσμος, για να μπορέσει να πετύχει και ο ίδιος στο μέλλον. Γίνεται η εκπαίδευση και μετά έρχεται φυσικά ο ελεγκτικός μηχανισμός. Δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η πρόοδος αν δεν υπάρχει ένας σοβαρός ελεγκτικός μηχανισμός που να αποτυπώνουμε την εξέλιξη. Αν σταματήσει αυτό, ξαναγυρίζει σιγά-σιγά πίσω. Άρα, συγκεκριμένα στη δική μας εταιρεία υπάρχει ένα υπερσύγχρονο, ίσως το πιο σύγχρονο, αυτό που λέμε το Online Web Reporting System, το οποίο θα δούμε σε λίγο κάτι, πολύ σύντομα. Υπάρχουν τα κατάλληλα άτομα που είναι τα contact μαζί στην ομάδα, στο τμήμα, και από εκεί και πέρα με το σωστό coaching και με επένδυση και ξανά επένδυση βοηθάμε ώστε αυτή η ομάδα να πηγαίνει μπροστά και τα άτομα να εξελίσσονται. Εδώ βλέπουμε αυτό το οποίο ανέφερα, το Online Web Reporting, το οποίο είναι εξαιρετικό εργαλείο, αποτυπώνει σχεδόν τις περισσότερες υπηρεσίες του ξενοδοχείου με αναλυτικά στοιχεία, απόδοση υπαλλήλων, βλέπουμε δυνατά, αδύνατα σημεία και οπωσδήποτε μπορούμε και βλέπουμε τι πάει καλά και πού πρέπει να ξαναεπέμβουμε.
Το να υπάρχει αν θέλετε, μια συνεχή συνεργασία με τους ανθρώπους μέσα στον χώρο, αλλά και με ίσως αυτό που κάνουμε εμείς, είναι πάρα πολύ σημαντικό για να βλέπει ο καθένας τον εαυτό του να εξελίσσεται. Σε ό,τι και να κάνετε, πιστέψτε με, σήμερα υπάρχει χώρος για τους πολύ καλούς. Όλους τους θέλουν. Και εάν οποιοσδήποτε εκμεταλλευτεί το ό,τι έχει κάνει μέχρι τώρα και πώς θα επενδύσει ακόμα περισσότερο, γιατί η διαφορά του education με το training είναι το ένα μαθαίνω για το μέλλον, το άλλο το κάνω από αύριο. Όσο περισσότερο το κάνει δικό του, τόσο περισσότερο θα χαμογελάτε και θα σας χρειάζονται στο μέλλον. Αν το δει κανείς σαν μέρος μιας επένδυσης, τα λέω λίγο γρήγορα και τούρμπο για να ολοκληρώσουμε στην ώρα μας, είναι μηδαμινό το κόστος, αλλά το δικό σας κέρδος είναι απίστευτο όταν γίνεται σωστά και όταν αυτό είναι αποδεδειγμένο ότι βοηθάει στην εξέλιξη. Ωραίο να βάζουμε στόχους, αλλά για να μπει ένας στόχος πρέπει να δούμε πώς αυτός θα υλοποιηθεί και το κάνουμε αυτό με τις συνεργασίες μας, πολύ συγκεκριμένους στόχους, αλλά για να το πετύχουμε αυτό χρειαζόμαστε κάποια άτομα μέσα στην ομάδα, μέσα στο χώρο μας, είτε λέγεται αυτό το λεγόμενο middle management ή η προϊστάμενη ή η διοίκηση, η οποία πρέπει να έχει και τις τεχνικές δεξιότητες, να μπορεί να ελέγχει πολύ σωστά τον αισθηματικό του, τα συναισθήματά του, πώς τα εκφράζει προς τα έξω, το οποίο του δημιουργεί τον τρόπο διοίκησης και από εκεί και πέρα να είναι ξεκάθαρο τι εννοεί ποιότητα. Όλοι μιλάμε για ποιότητα, αλλά είναι μια ιδιαίτερα πολύπλοκη λέξη. Αυτό λοιπόν φέρνει το εργασιακό κλίμα, τον ικανοποιημένο πελάτη και φυσικά το οικονομικό αποτέλεσμα που θέλουμε. Το κόστος της μετριότητας σήμερα είναι τεράστιο. Και γι' αυτό οποιοσδήποτε επιλέξει μία ομάδα μέσα από αυτή την αίθουσα στο μέλλον, θα πρέπει να επιλέξει την ομάδα την οποία θα βοηθήσει, θα στηρίξει, θα εκπαιδεύσει, θα κατευθύνει για να μπορέσει να πετύχει. Μετριότητα κάνει κακό. Κάνει κακό πλέον. Δεν υπάρχει αυτή η πολυτέλεια. Για να μπορέσει να είσαι εκεί, να είσαι μπροστά και να σε θέλουν όλοι, μιλώντας για πιστότητα και πελάτες. Και κάτι το οποίο συνεχώς εξελίσσεται, οι τρόποι μας, οι τεχνολογίες, το ξέρετε καλύτερα από μένα, πιο κοντά σε αυτά ίσως. Αυτό το οποίο λέμε, το «If you keep on doing what you used to do, you will keep on getting what you used to get». Δεν μπορείς να συνεχίσεις να κάνεις αυτά που έκανες με τον τρόπο που τα έκανες. Δεν υπάρχει εξέλιξη. Και για να ολοκληρώσω κάτι το οποίο λέμε στην εταιρεία τη δική μας, είναι ότι το χειρότερο πράγμα από το να εκπαιδεύσεις ένα υπάλληλο και να σου φύγει, είναι από το να μην τον εκπαιδεύσεις και να σου μείνει. Επομένως, ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο σας και την προσοχή σας. Εύχομαι ό,τι και να κάνετε, να το κάνετε με αγάπη, να το θέλετε και να πετύχετε στο μέλλον αυτά που θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Κλούπα και για τις συμβουλές του, οι οποίες νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλές. Να κρατήσω ότι για τους καλούς πάντα υπάρχει χώρος και ζήτηση στην αγορά εργασίας. Αυτό να το θυμάστε, γιατί ζούμε σε μια εποχή που η ανεργία είναι πάρα πολύ ψηλή, αλλά ακόμα και τώρα οι οργανισμοί, οι εταιρείες ψάχνουν για ταλέντο, ψάχνουν για καλούς ανθρώπους. Ο επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Ανδρουλάκης Θωμάς, από την SMB. Η SMB δεν έχει κατευθείαν σχέση με τον τουρισμό, αλλά για μένα καταδεικνύει μία περίπτωση όπου μπορούν να υπάρχουν συνέργειες ανάμεσα στην τουριστική βιομηχανία και με άλλους τομείς της οικονομίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το έχουμε επιδιώξει, νομίζω, στην Ελλάδα, όσο θα μπορούσαμε. Ο κύριος Ανδρουλάκης θα μας μιλήσει για ένα συγκεκριμένο case για τη Μήλο, έναν πάρα πολύ όμορφο τουριστικό προορισμό. Καλησπέρα σας. Πόσοι έχουν πάει στη Μήλο έτσι από περιέργεια? Και εγώ έχω πάει. Λοιπόν, αρκετοί. Είναι ένα ερωτηματικό, έτσι, πολύ σωστά ο κ. Κλειδάς το τοποθέτησε, κατά πόσο αντικρουόμενοι, τουλάχιστον φαινομενικά κλάδοι, μπορούν να συμβιώσουν. Η συμβίωση είναι ένα πράγμα, η δημιουργία αξίας είναι το ζητούμενο, να μεγαλώσουν, αν θέλετε, και την αξία τους. Η SNB δεν έχει καμία σχέση με τον τουρισμό.
είναι μια βιομηχανία. Παράγουμε βιομηχανικά ορυκτά. Ουσιαστικά αναπτύσσουμε ορυκτά, τα οποία δίνουν λύσεις σε πελάτες μας. Περίπου το 2013 κλείσαμε με 440 εκατομμύρια πωλήσεις. Είμαστε ένας διεθνής όμιλος με 1.800 περίπου εργαζόμενους. Το 1 τρίτο τους είναι περίπου στην Ελλάδα. Έχουμε επιχειρησιακούς τομείς, facilities, σε περίπου 20 χώρες στον κόσμο. Πουλάμε περίπου σε 70. Και οι αγορές τις οποίες καλύπτουμε είναι η μεταλλουργία, είναι ταχυτήρια, είναι κατασκευές, είναι δομικά προϊόντα, είναι πλαστικά. Είναι πρώτες ύλες σε άλλες βιομηχανίες που με τη σειρά τους φτιάχνουν προϊόντα για άλλες βιομηχανίες πριν τελικά καταλήξουν στους καταναλωτές. Με λίγα λόγια, οι περισσότεροι, και δεν θα εκπλαγώ, δεν έχετε ακούσει καν για την εταιρεία μας. Και είναι λογικό αυτό. Στην Ελλάδα, από όπου ξεκίνησε η εταιρεία, δραστηριοποιείται εδώ και 80 χρόνια. Εξάγουμε προϊόντα ορυκτά αξίας 113 εκατομμυρίων ευρώ. Συνήθως είμαστε σε μικρά markets, μικρά παγκόσμια markets εννοώ, και συνήθως είμαστε πρώτοι ή δεύτεροι στον τομέα μας παγκοσμίως. Το 82% των πωλήσεων μας στην Ελλάδα, λοιπόν, εξάγεται. Είμαστε ο μεγαλύτερος τοπικός εργοδότης τόσο στη Μήλο, όσο και στη Φωκίδα που δραστηριοποιούμεθα, και η συνεισφορά μας σε κάθε μία από τις περιοχές που σας είπα είναι περίπου της τάξης των 23 εκατομμυρίων σε μισθοδοσίες, σε τοπικές αγορές, σε κοινωνική προσφορά που έχουμε. Άρα, λοιπόν, ενώ είμαστε ένας παγκόσμιος παίκτης στα προϊόντα τα οποία πουλάμε, είμαστε ένας πολύ τοπικός παίκτης εκεί που δουλεύουμε, εκεί που εργαζόμαστε, στις περιοχές που κάνουμε εξόρυξη. Έχουμε καθορίσει τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Είναι αυτοί οι 4 πυλώνες που βλέπετε. Είναι οι άνθρωποι, είναι η υγιεινή και ασφάλεια, είναι το περιβάλλον και η κοινωνική συνεισφορά. Το θέμα το οποίο θα αναπτύξω αφορά την κοινωνική συνεισφορά και ιδιαίτερα στη Μήλο, λόγω της βαρύτητας που έχει η παρουσία μας στη Μήλο. Θέλουμε να είμαστε ένας ενεργός πολίτης. Άρα όλο αυτό το πρόγραμμα το οποίο θα δείτε, το οποίο θα αναπτύξω, δεν έχει να κάνει σε τίποτα με 1 ευρώ το οποίο θα πάρουμε στο top line, σαν έσοδα, δηλαδή δεν έχουμε να προσποριστούμε τίποτα εμείς σαν εταιρεία. Είναι ένα μέρος του διαλόγου μας και της τοπικής μας συνεισφοράς στη Μήλο. Στη Μήλο, λοιπόν, σύμφωνα με μελέτη που έχουμε κάνει το 2012, συνεισφέρουμε περίπου το 30% του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος στη Μήλο. Απασχολούμε άμεσα ή έμεσα το 18% του εργατικού δυναμικού και η κοινωνική μας συνεισφορά σε έργα συνήθως υποδομών αλλά και παροχών που στην τοπική κοινωνία ανέρχεται περίπου σε μέσο όρο 600.000 ευρώ ετησίως. Η Μήλος, για να σας δώσω να καταλάβετε, είναι ένα νησί 5.000 κατοίκων. Οι επισκέψεις της αναέτος είναι περίπου 80 με 100.000. Έχει επισκέπτες το έτος. Έχει μια εποχικότητα έντονη, δηλαδή Ιούλιο-Αύγουστο είναι πικ και οι υπόλοιποι μήνες περίπου νεκροί. Και ενώ οι υπηρεσίες και ο τουρισμός μέσα στις υπηρεσίες είναι το 55% του ΑΕΠ. Η Μήλος, από την ιστορία της, έχει πλούτο ή είχε πλούτο που βασιζόταν πάντα στην εξόρυξη. Πάντα δηλαδή στα μεταλλεία και στα ορυκτά της. Δείγματα όπως είναι η Αφροδίτη της Μήλου ή όπως είναι το Αρχαίο Θέατρο της Μήλου με 5.000 θεατές, δείχνουν πλούτο, στους ιστορικούς βέβαια χρόνους, που προέρχεται ακριβώς από την μεταλλεία. Ο εξορυκτικός κλάδος για τη Μήλο είναι ένα ανάχωμα της ανεργίας. Τη στιγμή που τώρα συζητάμε, στην Μήλο δεν υπάρχει ανεργία, αρχίζει και υπάρχει πια εισαγόμενη μηλοί άνεργοι που γυρνάνε πίσω στη Μήλο μήπως βρουν δουλειά. Έχει παίξει σημαντικό ρόλο η εξορυκτική δραστηριότητα, αυτό το 30% του ΑΕΠ που σας είπα πριν, και η S&P μόνη της απασχολεί 12% άμεσα του εργατικού δυναμικού. Πρέπει εδώ να πούμε ότι η εξόρυξη έχει ιστορία στο νησί 10.000 ετών. Αυτό το μαύρη πέτρα είναι ο οψιδιανός. Είναι ουσιαστικά το πρώτο πέτρωμα στην εποχή του λίθου που έκανε εξαγωγές από τη Μήλο σε όλη τη Μεσόγειο που έχει βρεθεί, 10.000 χρόνια π.Χ., όταν βρέθηκαν τα μέταλλα, δηλαδή στην αλλαγή της τεχνολογίας, που μπορεί να έπαιρνε κάποιες χιλιάδες χρόνια, έπεσε η Μήλο σε παρακμή. Στους ιστορικούς χρόνους βρέθηκε ξανά σε ακμή όταν ο Καολίνης, ο οποίος βλέπετε, ήταν το καλό
υλικό για πορσελάνες, για τα αγκία της αρχαιότητας. Στο Μεσοπόλεμο ήρθε και το θείο, το οποίο χρησιμοποιήθηκε στην αμπελουργία της Μεσογείου. Το θείο μετά το πόλεμο δεν υπάρχει πια, γιατί βρέθηκε άλλος τρόπος για φθηνότερο θείο. Στην αλλαγή του αιώνα υπήρχε μαγκάνιο, υπήρχε βαρυτίνη, που χρησιμοποιήθηκε στις γεωτρήσεις πετρελαίου στην Αραβία. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μπεντονίτης, περλίτης. Σας λέω ονόματα τα οποία πρώτη φορά ακούτε ορυκτών, αλλά το μόνο που προσπαθώ να πω είναι ότι η μεταλλεία ανεβοκατεβαίνει με πολύ αργούς ρυθμούς, δεν είναι στην ίδια ένταση κάθε περίοδο, κάθε ιστορική περίοδο. Εδώ έχω ένα άλλο διάγραμμα, το οποίο πάλι μετρήσαμε με το ΙΟΒ. Είναι το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν ανακάτοικο. Το 2011, το 2012 δημοσιεύθηκε μελέτη, είναι περίπου 20.000 ευρώ ανά Έλληνα, αυτό που βλέπετε, το οποίο δυστυχώς τώρα που μιλάμε είναι στα 18.000 ευρώ λόγω της κρίσεως. Αλλά κρατήστε τη διαφορά που υπάρχει σαν σύγκριση κυρίως αυτά τα 4 νούμερα. Βλέπετε ότι στη Μήλο είναι στις 26.000, 28, υψηλότερα. 32 είναι η Σαντορίνη. Οι Κυκλάδες είναι πιο χαμηλά, ο μέσος όρος των Κυκλάδων από τη Μήλο, και η Ελλάδα, όπως σας είπα, στους 20.000 κατά κεφαλήν. Έχει όμως ένα ενδιαφέρον η περίπτωση της Μήλου. Αν δείτε τη διάρθρωση, θα δείτε ότι η μεταποίηση είναι κοντά στο 40%, το κόκκινο. Στη Σαντορίνη είναι περίπου στο 5%, τα κρασιά και τα αγροτικά της προϊόντα. Στις Κυκλάδες επίσης χαμηλό, όπως και στην Ελλάδα. Με λίγα λόγια, η Μήλος πατάει σε 2 πόδια στη βιομηχανία, που φαίνεται στο κόκκινο, αλλά και στον τουρισμό, που κρύβεται μέσα στο μπλε, όπως και σε άλλο. Θεωρούμε ότι αυτό το μοντέλο είναι πραγματικά βιώσιμο. Φαίνεται αυτό, όπως σας είπα, με την ανεργία που δεν υπήρξε στην Μήλο, ενώ ο εξορυκτικός κλάδος, και πρέπει να κρατηθεί αυτό, δεν έχει εποχικότητα. Γιατί στη Μήλο είναι 2 πλάκες, η αφρικανική, η οποία καβαλάει την ευρασιατική, και βλέπετε ένα ωραίο τόξο, ξεκινάει από την Ίσυρο, περνάει από τη Σαντορίνη, από τη Μήλο, καταλήγει στα Μέθανα, και όπως αυτές οι πλάκες καβαλάει μία την άλλη, εμφανίζονται ηφαίστεια, εμφανίζονται σεισμοί και εμφανίζεται αυτό το γεωλογικό φαινόμενο, το οποίο έχει ένα τρομερό ενδιαφέρον. Αυτή η γεωλογία, η ηφαιστειακή δραστηριότητα, φτιάχνει μοναδικά τοπία, που είναι ένα τουριστικό προϊόν τελικά, όπως φτιάχνει και μοναδικά ορυκτά, από τα οποία ουσιαστικά έχουμε την εξόρυξη. Τα μοναδικά ορυκτά τα οποία δίνουν τη θέση μας σε αυτά τα niche markets που έχουμε παγκόσμια. Εδώ βλέπετε μοναδικά τοπία, όπως είναι το κλέφτικο. Κάποιος μπορεί να το δει από την πλευρά της ομορφιάς, yachting κτλ. Κάποιος άλλος μπορεί να το δει από την πλευρά του ενδιαφέροντος του γεωλογικού. Πώς σχηματίστηκε αυτό. Εδώ βλέπετε το Σαρακίνικο, κάποιος τη βλέπει από την πλευρά της ωραίας παραλίας. Ναι, αλλά είναι μια λάβα η οποία έρευσε κάποτε εκατομμύρια χρόνια πριν στη θάλασσα. Τα Κλαρονήσια, όποιο βήμα και αν κάνεις, συναντάς μορφές, γεωλογικές μορφές που το κάνουν ένα γεωλογικό μουσείο. Αντίστοιχα, τρομερά σημάδια βιοποικιλότητας, τα οποία φαίνονται, όπως είναι η Βίπερα λεμπετίνα, το φιδάκι της Μήλου, ή όπως είναι το κρινάκι, ο κρίνος της θάλασσας. Έχει σημαντικό μεταλλευτικό παρελθόν. Βλέπετε ένα εργοστάσιο παραγωγής θιαφιού, το οποίο το 1950 σταμάτησε να δουλεύει και είναι ατόφιο όπως εγκαταλείφθηκε. Βλέπετε ορυχεία μαγκανίου που εγκαταλείφθηκαν το 1910, υπάρχουν. Αλικές με τον πρόβολο που τότε φόρτωναν καΐκια. Ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν σε ένα παλιό μεταλλείο. Και βέβαια έχει ένα πολύ δυναμικό παρόν η μεταλλεία. Με λίγα λόγια, τουρισμός και εξόρυξη που προέρχονται από τη γεωλογία, πιστεύουμε ότι είναι οι 2 πυλώνες για τη βιώσιμη ανάπτυξη της Μήλου και μπορούν να συνυπάρξουν. Σημαντικά αξιοθέατα του τουρισμού οφείλονται και στη μεταλλεία. Δηλαδή, οι κατακόμβες οφείλονται στο ότι οι Μιλοί ήξεραν να εξορίσουν, ήξεραν να κάνουν υπόγειες εκμεταλλεύσεις, άρα ήξεραν να σκάβουν. Το ίδιο είναι και τα σύρματα, που είναι ουσιαστικά υπόσκαφα καταφύγια για τις βάρκες. Είναι γκαράζ που βάζουν μέσα βάρκες. Αυτά είναι χαρακτηριστικά της Μήλου. Σαν εταιρεία τώρα, τι προσπαθούμε χείρα βοηθείας προς τον τουρισμό. Έχουμε κάνει ένα μεταλλευτικό μουσείο στη Μήλο, που είναι το 3ο κατά σειρά σημείο που επισκέπτονται οι επισκέπτες της Μήλου. Έχουμε ένα συνεδριακό κέντρο, το οποίο ουσιαστικά
το συντηρούμε, όπως και το μουσείο, και κάποτε ήταν ένα εργοστάσιο καολίνη. Σε αυτό το συνεδριακό κέντρο θα γίνει και μία από τις εκδηλώσεις των Business Days από τον κύριο Λαδόπουλο, που νομίζω στην αρχή του καλοκαιριού. Ανοίγουμε σιγά-σιγά και αυτό είναι το μεγαλύτερο ορυχείο μπεντονίτη του κόσμου. Έγινε η πρώτη ροκ συναυλία το 2013, το καλοκαίρι που πέρασε. Τα χρώματα που βλέπετε είναι τα χρώματα του ορυχείου. Και είναι κάτι το οποίο σιγά-σιγά, όσο κάνουμε τέτοιες εκδηλώσεις, τόσο καλύτερα πάμε και τόσο ο κόσμος ουσιαστικά ξεθαρεύει και έρχεται να μας δει πώς δουλεύουμε από κοντά. Έτσι λοιπόν, πιστεύουμε ότι ο εξορυκτικός κλάδος και η μεταλλεία μπορούν να συμβιώσουν, αλλά μέχρι τώρα αυτό που κάναμε σαν εταιρεία ήταν βοηθούσαμε σε υποδομές. Κάναμε λοιπόν υποδομές. Υπάρχει κάποιο επόμενο βήμα? Το έχουμε βαφτίσει Militerranean, γι' αυτό θα σας μιλήσω σε λίγο, και θα ήθελα να δούμε ένα βίντεο. Τι είναι λοιπόν το Militerranean? Ουσιαστικά είναι 7 διαδρομές που προτείνουμε. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα βιωματικού τουρισμού. 7 διαδρομές που εμείς προτείνουμε σε ανθρώπους, επισκέπτες της Μήλου, να περάσουν, να καταλάβουν τη γεωλογία της, το παρελθόν, το μέλλον της μεταλλείας και το παρόν, βέβαια, το οποίο είναι ιδιαίτερα δυναμικό. Αποκαλύπτουν μια κρυφή Μήλο. Ουσιαστικά δημιουργούμε ένα brand, μια ταυτότητα, με όνομα και εικόνα ενός προϊόντος της Μήλου που πιστεύουμε ότι την κάνει ξεχωριστή από όλα τα υπόλοιπα νησιά. Για να βγει αυτό το προϊόν έχει δουλέψει ομάδα από γεωλόγους, μεταλλιολόγους, χαρτογράφους, ιστορικούς, συμβούλους, μάρκετινγκ και επικοινωνίας, βιολόγους. Προέρχεται η λέξη Μήλος, Τέρα, Mediterranean. Militerranean είναι το σύνολο. Απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι ψαγμένοι, είναι δικτυωμένοι, δεν τους ενδιαφέρει απλά το δίπτυχο ήλιος, θάλασσα, αλλά προσπαθούν βιωματικά να καταλάβουν τον τόπο, να καταλάβουν την ιστορία του τόπου και την πορεία του μέχρι τώρα, μέχρι αυτό το οποίο βλέπουν. Να τον κατανοήσουν αυτόν τον τόπο. Η γνώση τελικά ενός τόπου είναι και η αγάπη για τον τόπο. Το προϊόν είναι είτε σε χάρτες από χαρτί, όπως βλέπετε, έχουν αυτή τη μορφή, όπου φαίνεται πάνω η διαδρομή, είναι πλήρως σημασμένη στη λογική του ότι τι βλέπει αυτός ο οποίος την περπατάει, τι
κρύβεται από πίσω σε όλους αυτούς τους τομείς που σας είπα, γεωλογία, μεταλλεία, ιστορία, βιολογία, βιοποικιλότητα, και από πίσω περιγράφεται αναλυτικά, λοιπόν, αυτό το οποίο βλέπει. Μπορεί να την κάνει τη διαδρομή ακόμα και ορισμένες με αυτοκίνητο ή και ποδήλατο, βέβαια. Εδώ καταλήγει η μία από τις διαδρομές σε ένα ορυχείο μαγκανίου για να δει αυτές τις εικόνες. Η σήμανση είναι διακριτική, δεν θέλαμε να είναι βαρύγδουπη και να δένει πλήρως με το τοπίο, την οποία και φροντίσαμε για να μην χαθούν οι επισκέπτες. Ενώ υπάρχει βέβαια και το site, miloterenian.gr, στο οποίο όλη αυτή η πληροφορία παρέχεται στους χρήστες και σε αυτούς τους περιπατητές, τους επίδοξους περιπατητές. Σαν εταιρεία SRB έχουμε κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να την προβάλλουμε στον τοπικό τύπο και σιγά-σιγά βγαίνουμε εκτός σε societies γεωλόγων ή μεταλλιολόγων διεθνή, τα οποία ενδιαφέρονται να περπατήσουν τέτοιες διαδρομές. Ο στόχος μας, λοιπόν, είναι μακροπρόθεσμα η Μήλος να συνεχίσει να στηρίζεται σε δύο άξονες, τουρισμό και εξορρυκτικό κλάδο. Πιστεύουμε ότι το εύκολο για μια κοινωνία είναι να τους δει σαν αντικρουόμενους πόλους ανάπτυξης. Πιστεύουμε ότι αυτό είναι η εύκολη λύση και αυτή που βολεύει όλους μας. Το εύκολο είναι να βρεις δύο πόλους να παλεύουν. Το δύσκολο είναι να υπάρξει μια συζήτηση και να υπάρξει μια επικοδομητική πορεία για να αυξηθεί η αξία που δημιουργούν και οι δύο στο νησί. Θα ήθελα να κλείσω με δύο slides. Το πρώτο είναι από ψηλά βλέπει κάποιος τις εγκαταστάσεις μας στα βούδια. Είναι κυκλωμένες με την κόκκινη γραμμή. Αν πάμε λίγο πιο κοντά, θα δει ότι από τα ξεραντήρια του Μπεντονίτη, σε 200 μέτρα υπάρχει ξενοδοχείο, παρεμβάλλεται ένα ανάχωμα που έχει κατασκευαστεί, ενώ στα 1000 μέτρα είναι ο οικισμός Πολώνια, που είναι ένα από τα πιο σημαντικά τουριστικά spots που αναπτύσσεται ραγδαία τελευταία. Και δείχνει ακριβώς ότι η συνύπαρξη και η δημιουργία αξίας και για τους δύο πυλώνες είναι εφικτή. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Ανδρουλάκη. Νομίζω όντως το μήνυμα είναι αυτό, ότι ο τουριστικός τομέας μπορεί να έχει πάρα πολλές ενέργειες με άλλους τομείς οικονομικής δραστηριότητας. Και νομίζω ότι είναι εξαιρετικό το παράδειγμα της SMB, γιατί αποδεικνύει ότι μπορεί να υπάρχουν συνέργειες ακριβώς με τομείς που κάποιος θα φανταζόταν να είναι τελείως ασύμβατες μεταξύ τους. Εγώ το αντίθετο πιστεύω ότι ακριβώς με τέτοιους τομείς μπορεί να υπάρχουν δημιουργικές ευκαιρίες για να δημιουργήσεις ένα τουριστικό προϊόν που είναι διαφορετικό από έναν άλλο προορισμό, έτσι. Και έχετε και το βαγκονέτο, νομίζω, στη Φωκίδα, που σημαίνει ότι η SMB έχει κάτι με τον τουρισμό, περισσότερο από ό,τι θέλατε να παραδεχθείτε. Λοιπόν, πολύ ωραία. Συνεχίζουμε με τον κύριο Γιώργο Δρακόπουλο, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος ασφαλώς που ξέρει τον χώρο πάρα πολύ καλά, όπως και όλοι οι καλεσμένοι μας, αλλά ο κύριος Δρακόπουλος τον ξέρει και από την μεριά και την οπτική γωνία του policy. Έτσι, ως Γενικός Διευθυντής του ΣΕΤΕ για πάρα πολλά χρόνια, νομίζω ότι έχει δει τα πάντα στον χώρο του τουρισμού και ξέρει και τα καλά του και τα αρνητικά του. Δεν προδικάζω προς Θεού τίποτα από όσα θα μας πει και θα τον ακούσουμε με εξαιρετικό ενδιαφέρον. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Θα ήθελα αρχικά να ευχαριστήσω τον καθηγητή Λαδόπουλο και την ομάδα του για την εξαιρετική δουλειά που κάνουν. Στη συνέχεια της καταπληκτικής δουλειάς με τα συμπόσια διοικητικής σκέψης του Δελφούς, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος παλιότερος, ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Και το μόνο που θα πω, αν το 10% της ακαδημαϊκής κοινότητας είχε την ίδια προσφορά στον χώρο με τον Λαδόπουλο και την ομάδα του, η Ελλάδα θα ήταν αλλού σήμερα. Ερχόμαστε λίγο στα καθημάς του τουρισμού. Από την ποιότητα στο value for money με στρατηγική υπομονή. 3 όροι, εκ των οποίων οι 2 πρώτοι σίγουρα είναι γνωστοί και πολυχρησιμοποιημένοι. Τον τρίτο περί στρατηγικής υπομονής τον υπέκλειψα από μια ομιλία της Κοντολίζα Ράις το 2006, που μίλαγε για άλλο θέμα, αλλά μου άρεσε και το χρησιμοποιώ. Η σκοπή της παρουσίασης είναι να μοιραστώ μαζί σας ορισμένες σκέψεις για μια παρέμβαση στο δημόσιο διάλογο, που θα στρέψει λιγάκι τη ρητορική από την επιμονή στην ποιότητα αυτή καθεαυτή, στο value for money, που είναι κάτι πολύ πιο απτό και κάτι πολύ πιο κατανοητό, και να το τοποθετήσει πλέον αυτό, ποιότητα προς value for money, σαν αρχή και κεντρικό άξονα της τουριστικής πολιτικής.
Θα ξεκινήσω μια σύντομη και ιστορική αναδρομή. Αναδρομή είναι ιστορική πάντα. Στο θέμα της ποιότητας. Θα περιγράψω την ποιότητα στην τουριστική εμπειρία για να μην έχουμε απορίες σε τι αναφερόμαστε. Θα προσεγγίσω το ποιος και πού παράγει ποιότητα, 1-2 τρόπους να την μετρήσουμε ή να την προσεγγίσουμε και να σκεφτούμε μετά την ποιότητα τι μπορεί να υπάρχει. Η ποιότητα και η εποχικότητα είναι τα δύο πολύ σεξι θέματα τα οποία περιλαμβάνονται σχεδόν πάντα στις ομιλίες πρωθυπουργών, υπουργών, φορέων του τουρισμού και του οποιοδήποτε θέλει να κάνει μια ομιλία για τον τουρισμό. Την εποχικότητα την έχουν χάσει όλοι, κανείς δεν ξέρει πραγματικά που βρίσκεται και δεν καταλαβαίνουν γιατί μιλάνε. Στην ποιότητα τα πράγματα νομίζουν ότι τα κατέχουν, αλλά στην πορεία θα δούμε ότι δεν είναι ακριβώς έτσι. Το 1994 έγινε η πρώτη σοβαρή προσπάθεια σε θεσμικό επίπεδο από τον ΣΕΤΕ, διοργανώνοντας το έτος ποιότητας. Ήταν μια αγωνία των επιχειρηματιών του τουριστικού τομέα εκείνη την εποχή να εμφυσίσουν στην αγορά την έννοια της ποιότητας. Δεν θέλουμε ποσότητα, δεν μας κάνει καλό, έχει διάφορα προβλήματα. Πρέπει να δώσουμε και μια ποιοτική διάσταση, ακόμα και χωρίς να είμαστε έτοιμοι να την ορίσουμε. Έγιναν προσπάθειες για να οριστεί αυτή η ποιότητα, η οποία στην αρχή είχε μια βιομηχανική προσέγγιση. Πήραμε ανθρώπους από τη βιομηχανία να μας διδάξουν το ISO, την τυποποίηση, έμφαση σε υγιεινή και ασφάλεια που είναι απολύτως αναγκαία, αλλά όχι ικανά να μας κάνουν να περάσουμε σε ανώτερα επίπεδα ποιότητας. Αυτό όμως είχε ένα θετικό, πολύ θετικό. Δημιούργησε προβληματισμό, άνοιξε τη συζήτηση και ακολούθησαν προσπάθειες, είτε καλύτερες, σοβαρές, είτε λιγότερο σοβαρές, αλλά ο κόσμος μπήκε στο ταξιδάκι, πάμε να βρούμε τι είναι αυτή η ποιότητα και πώς θα γίνουμε καλύτεροι. Ανοίγω παρένθεση, δείχνω μια φωτογραφία από μια παραλία της Χάλκης. Και μια άλλη παρένθεση από μια λεπτομέρεια του έργου τέχνης που λέγεται αεροδρόμιο διαγόρασης Ρόδου. Πιθανότητα θα περάσει κάποιος από εκεί για να πάει στη Χάλκη. Αν τα βάλουμε αυτά τα δύο μαζί, το πρωτογενές προϊόν και ένα μέρος προστιθέμενης αξίας, έχουμε ένα σημαντικό κομμάτι της εμπειρίας. Δηλαδή, δεν είναι μόνο το πρωτογενές προϊόν, αλλά έχουμε και την προστιθέμενη αξία. Και εδώ αρχίζουμε να μιλάμε για ποιότητα και ποιότητα. Η ποιότητα του πρωτογενούς προϊόντος παντού στην Ελλάδα, όχι μόνο στη Χάλκη, είναι εξαιρετική. Το πρωτογενές, core product. Το added value εδώ αρχίζει και έχει προβλήματα. Και έχει προβλήματα η ποιότητα, η οποία όμως ποιότητα δεν μπορεί να είναι διαφορετική από ό,τι είναι για τον ντόπιο, για τον κάτοικο, για τον πολίτη μιας χώρας, από αυτή που θα βιώσει ο τουρίστας που την επισκέπτεται. Αυτό είναι το κύριο επιχείρημά μας όταν μιλάγαμε ως πολιτικούς. Μα πάλι για τους Γερμανούς θα τα κάνουμε. Και ο πατέρας μου έλεγε: δεν με ενδιαφέρουν οι Γερμανοί. Εγώ πάω στο Ηράκλειο 10 φορές το χρόνο και το αεροδρόμιο είναι χάλια. Για μας πρέπει να το φτιάξετε πρώτα. Αυτό έχει δουλέψει και βλέπουμε πλέον τις κρίσεις βοηθούσης και των συγκυριών, ο τουρισμός να είναι ψηλά στην ατζέντα του κυβερνητικού προγράμματος και να δείτε προτεραιότητα από άλλα υπουργεία τα οποία πριν μερικά χρόνια δεν ήθελαν καν να ασχοληθούν. Τι είναι λοιπόν αυτή η ποιότητα, τι έρχεται στο μυαλό μας όταν μιλάμε για ποιότητα στην τουριστική εμπειρία? Το πρώτο σίγουρο είναι το κατάλημα, εκεί που θα μείνουμε, εκεί που είναι τα περισσότερα χρήματα, εκεί που θα περάσουμε πιθανώς τον περισσότερο χρόνο. Και εκεί θα πάμε πετώντας, κολυμπώντας πιθανώς, θα περάσουμε από ένα σημείο εισόδου, θα χρησιμοποιήσουμε κάποιο μέσο να φτάσουμε και θα περάσουμε από ένα οδικό δίκτυο και πιθανότατα θα χρησιμοποιήσουμε κάποιες υπηρεσίες στον προορισμό. Αυτό το κάνουν όλοι οι επισκέπτες μιας περιοχής, ανεξάρτητα αν μένουν σε ξενοδοχείο πολυτελείας και πληρώνουν 5.000 τη σουίτα ή μένουν σε ένα απλό δωμάτιο και πληρώνουν 50 ευρώ τη βραδιά. Όμως δεν είναι μόνο αυτή η τουριστική εμπειρία, γιατί το ταξίδι ξεκινάει πολύ πριν την αναχώρηση. Δίνουμε και βίζα. Αυτό το λέμε COMSAT Travel Facilitation. Αυτό έχει κόστος, τόσο χρηματικό όσο και κόστος σε χρόνο. Πρέπει να δώσουμε πληροφορία πλέον μέσω των sites. Πληροφορία η οποία να είναι σωστή, έγκυρη, να ανανεώνεται συνέχεια, να είναι αξιόπιστη. Πρέπει να απαντήσουμε αν μας ρωτήσουν κάτι και να απαντήσουμε άμεσα και όχι αργότερα από 24 ώρες ή, κατά τα δικά μου πρότυπα, όχι περισσότερα από την διαφορά ώρας που έχουμε, με τη ζώνη ώρας που έχουμε. Αν μας ρωτήσει κάποιος από τη Νέα Υόρκη που έχουμε 7 ώρες, σε 7 ώρες πρέπει να το έχουμε απαντήσει. Αν μας πάρουν από το Σίδνεϊ που έχουμε 12, σε 12 ώρες πρέπει να έχουμε απαντήσει. Εάν κάνουμε ένα subtotal σε όλα αυτά, ξεκινήσαμε το κατάλημα, άφηξε μεταφορά, αναχώρηση, ταξίδι, ενημέρωση, επικοινωνία, διευκόλυνση. Λείπει κάτι? Κάτι λείπει, το οποίο δεν το καταλαβαίνουμε πάντα. Και τι μπορεί να είναι αυτό? Αυτό πιθανώς να το έχετε δει πρόσφατα στις τηλεοράσεις. Είναι μια λεπτομέρεια από την οθόνη που έχουν μπροστά τους οι ελεγκτές εναέρας κυκλοφορίας, οι οποίοι καλούνται σε πάρα πολύ μικρό χρόνο το καλοκαίρι, σε πολύ μικρά χρονικά διαστήματα, να εξυπηρετήσουν την εναέρια κυκλοφορία. Δηλαδή όλα αυτά τα πετούμενα που κατεβαίνουν στα αεροδρόμια, να τα βάλουν με τη σειρά, κυρίως με ασφάλεια και με ακρίβεια. Αλλά είναι κάτι ακόμα που πρέπει να συμπληρώσουμε και αυτό λέγεται follow-up. Συνίσταται ένα χαπάκι μετά την αναχώρηση του πελάτη σε τακτά διαστήματα. Όταν έφυγε ο πελάτης, δεν τον ξεχνάμε.
είναι ο άνθρωπος στον οποίο πρέπει να επικεντρώσουμε την προσοχή μας και να επενδύσουμε. Προτιμώ να δώσω τα ευρώ μου εκεί παρά να τα πετάξω σε πόστερ ή μπροσούρες διαφημιστικές που δεν ξέρω πού θα πάνε. Αυτός ξέρει, έχει γνωρίσει το προϊόν, μπορεί να γίνει ο καλύτερος διαφημιστής, το follow-up είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όλα αυτά μαζί συνιστούν σε ένα grand total την ποιότητα στην τουριστική εμπειρία. Πού τοποθετούνται αυτά όμως στο πλαίσιο μιας τουριστικής πολιτικής? Κάποια αναφέρονται στη συζήτηση και στην προσφορά, κάποια έχουν να κάνουν με το θεσμικό επίπεδο ή πλαίσιο που έχουμε και κάποια πάρα πολλά έχουν να κάνουν με τον ανθρώπινο παράγοντα. Το μεγάλο κομμάτι της προστιθέμενης αξίας της υπηρεσίας το κάνει ο ανθρώπινος παράγοντας. Δυστυχώς, τόσο σε επίπεδο πολιτείας και 2 φορές δυστυχώς σε επίπεδο επιχειρηματικής κοινότητας, αυτό θεωρείται είτε δεδομένο είτε αδιάφορο. Δεν θέλουμε να επενδύσουμε όσο πρέπει στον ανθρώπινο παράγοντα, ο οποίος είναι αυτός ο οποίος μας κάνει τη διαφορά. Στέλιο, μου άρεσε πολύ η τελευταία σου πρόταση, θα την κλέψω και τη χρησιμοποιώ. Λοιπόν, σε θεσμικό επίπεδο. Έχουμε ένα Υπουργείο Τουρισμού το οποίο πρέπει να συντονιστεί με άλλα Υπουργεία. Κατά μέσο όρο, ένας νόμος ο οποίος αναφέρει στον τουρισμό απαιτεί συνυπογραφή από 7 Υπουργεία. Είναι πολύ εύκολο να φανταστείτε. Εξωτερικών δίνει βίζα, δημόσια τάξη, ασφάλεια, περιβάλλοντος για το περιβάλλον, εκπαίδευσης, παιδείας για την παιδεία, πολιτισμού για τα αρχαία και η ιστορία πάει λέγοντας. Το Υπουργείο αυτό πρέπει να συντονίσει τις περιφέρειες και πλέον το παιχνίδι μεταφέρεται στις περιφέρειες γιατί αποκτούν πολύ μεγαλύτερες αρμοδιότητες, έχουν περισσότερα χρήματα και η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι Ευρώπη των περιφερειών. Οι περιφέρειες πρέπει να συντονίσουν τους Δήμους και τον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Από την άλλη μεριά έχουμε τους φορείς του ιδιωτικού τομέα, οι οποίοι πρέπει να συντονίσουν επιχειρήσεις. Αυτοί μπορούν να κάνουν λίγα πράγματα και όχι όσα πρέπει, εάν δεν έχουν την απαιτούμενη πια επιστημονική υποστήριξη σε ένα τομέα, ο οποίος συνεισφέρει περίπου το 18 με 20% στο ΑΕΠ και στην απασχόληση. Παρ' όλα αυτά, η επιστημονική υποστήριξη στον ελληνικό τουρισμό αυτή τη στιγμή είναι σε νηπιακά επίπεδα. Και κανείς δεν θέλει να ασχοληθεί κυρίως σε επίπεδο πολιτείας. Οι προσπάθειες είναι επιφανειακές και ακόμα ό,τι στοιχεία θέλουμε πρέπει να ανατρέξουμε στο εξωτερικό, που προφανώς δεν είναι αυτά που θέλουμε. Τουριστική εμπειρία στο επίπεδο της ζήτησης. Εδώ τα πράγματα γίνονται πιο απλά στο μακροοικονομικό επίπεδο, διότι πέρα από το συντονισμό του Υπουργείου με τις περιφέρειες και το συντονισμό του δημόσιου με τον ιδιωτικό τομέα, πρέπει να επικεντρωθούμε σε μια πολιτική επικοινωνίας και προβολής, η οποία καταλήγει σε ένα σχέδιο marketing. Για τον ιδιωτικό τομέα, δυστυχώς, το σχέδιο marketing περιορίζεται στις πωλήσεις. Και για τον δημόσιο τομέα, το σχέδιο marketing περιορίζεται στη διαφήμιση. Για κάποιους περίεργους λόγους, σε αυτή την χώρα, την πιο ωραία χώρα του κόσμου που κατοικείται βέβαια από τους εξυπνότερους ανθρώπους του πλανήτη, δεν μπορεί να γίνει κατανοητό τι είναι το σχέδιο marketing. Ότι είναι μια συνεχής διοικητική λειτουργία, η οποία έχει πολλά πράγματα μαζί και δεν έχει μόνο τις πωλήσεις ή τη διαφήμιση. Ανθρώπινοι πόροι. Ναι, η εκπαίδευση είναι επένδυση. Είναι η σημαντικότερη επένδυση που μπορεί να γίνει και ξεκινάει με το εκπαιδευτικό σύστημα, συνεχίζει με τη συνεχή κατάρτιση, αλλά όμως το πρόβλημα είναι η κουλτούρα. Σε πρόσφατη παρουσίαση που έκανα στο Συμβούλιο Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ένωσης 10 Μαρτίου, είπα: σταματήστε να πετάτε τα λεφτά σας σε αυτές τις εκπαιδεύσεις μαϊμούδες. Εάν θέλετε να εκπαιδεύσετε κόσμο, υποχρεωτικά θα περιλαμβάνετε ο ιδιοκτήτης και ο μάνατζερ μιας επιχείρησης. Μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι, το 99% απασχολεί σε operation level τόσο τον ιδιοκτήτη όσο και τον διευθυντή. Εάν ο ιδιοκτήτης και ο διευθυντής δεν εστερνιστούν την αξία της εκπαίδευσης κατάρτισης, δεν καταλάβουν τις νέες τάσεις και τις αφομοιώσουν, είναι αδύνατο να τις δεχτούν από το προσωπικό τους. Και δεν θα ζητήσουν από το προσωπικό τους να τις εφαρμόσει. Μέτρηση ποιότητας. Πώς μετράμε την ποιότητα? Υπάρχουν κάποια λίγο πολύ σταθερά πραγματάκια με ό,τι ερωτηματικά μπορούν να εγείρουν. Πρόσφατα η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εισαχθεί και επεκτείνει συνεχώς ένα σύστημα κατάταξης ξενοδοχείων, το Hotel Stars. Το ISO, που είναι μια γνωστή διαδικασία μέτρησης, ερωτηματολόγια, βαθμολογίες σε ιστοχώρους, ο περίεργος που έρχεται και ψάχνει λίγο το ξενοδοχείο, οι tour operators κατηγοριοποιούν τους περιορισμούς, scorecards και key performance indicators, και όλα αυτά μαζί δίνουν ένα σύστημα, διάφορες επιλογές μάλλον στη μέτρηση ποιότητας. Με μεγάλη άνεση σας λέω, το 99% των ελληνικών τουριστικών επιχειρήσεων δεν μετράει την ποιότητά του. Το οποίο όσο κακό μπορεί να ακούγεται, είναι πάρα πολύ καλό, γιατί αν κάποια στιγμή ξεκινήσει και το κάνει, η βελτίωση θα είναι τεράστια και ο ελληνικός τουρισμός θα απογειωθεί. Τα όποια στραβά μπορεί να ακούγονται σαν παρελπόμενα της παρουσίασής μου είναι ευκαιρίες για τον ελληνικό τουρισμό, ο οποίος ναι, είναι στη 17η θέση παγκόσμια σε επίπεδο αφήξεων και στην 23η σε επίπεδο εσόδων. Τα στοιχεία είναι του 12, δεν έχουμε ακόμα συνολικά παγκόσμια για το 2013. Όμως, θα μετράμε την ποιότητα. Πρέπει να τη μετρήσουμε σε 3 επίπεδα.
Το ίδιο πρέπει να κάνει και μια επιχείρηση, έτσι. Αλλά στη μακροοικονομική της προσέγγιση η μέτρηση έχει 3 επίπεδα. Οικονομικό αποτέλεσμα, κοινωνικό και περιβαλλοντικό. Το περιβαλλοντικό είναι εξαιρετικά δύσκολο. Δεν το γνωρίζω, δεν το κουμπάω καθόλου. Τα άλλα 2 είναι λιγότερα δύσκολα. Πάμε πρώτα στο οικονομικό. Ταμείο. Με πηγή την Τράπεζα της Ελλάδος κατέγραψα μάλλον τις αφίξεις και τα έσοδα από το 2008 μέχρι το 2013. Βλέπετε χρόνο με το χρόνο σκαμπανεβάσματα και προσέθεσα άλλη μία στήλη που είναι η μέση κατακεφαλή δαπάνη. Εδώ μου κλώτσισε το εξελάκι. Να το κάνω λίγο ευανάγνωστο. Το 2008 είχαμε 15,9 εκατομμύρια αφίξεις με μέση κατακεφαλή δαπάνη 730. Με την ίδια μέση διάρκεια παραμονής, 9 μέρες, το 2013 είχαμε 2 εκατομμύρια αφίξεις παραπάνω, αλλά η μέση κατακεφαλή δαπάνη έπεσε στα 654. Όπως είπε και ένας φίλος, αν η Mercedes αύριο τιμολογήσει τα αυτοκίνητά της 3.000, νομίζω ότι όλοι θα αγοράσουν Mercedes. Αλλά σε ένα μήνα η Mercedes θα κλείσει. Είναι αυτή η ανάπτυξη που θέλουμε? Ποιο είναι το σημείο ισορροπίας στο οποίο δεν κινδυνεύουμε να κάνουμε φιλανθρωπία αντί για επιχειρήν? Το έχω υπολογίσει στα 730 ευρώ, δηλαδή στις τιμές του 2008. Από εκεί και πέρα ουσιαστικά χάνουμε. Κοινωνικό αποτέλεσμα. Επιμένω ότι τα gadgets και όλη η ανάπτυξη τεχνολογίας είναι καλή, πάρα πολύ ωραία και χρήσιμη, αλλά βοηθάει στο distribution, στη διανομή ενός προϊόντος. Όταν το προϊόν είναι βλακεία ή δεν είναι value for money, το καλύτερο σύστημα distribution να έχεις, θα το πουλήσεις μια φορά. Αλλά τη διαφορά στο προϊόν την κάνει ο άνθρωπος. Για να δούμε μακροοικονομικά πώς πήγαμε σε θέμα κοινωνικού αποτελέσματος. Πάλι οι ίδιες χρονιές 2008 με 2013. Στη δεξιά στήλη είναι η άμεση απασχόληση, στην οποία αν προσθέσουμε άλλη μία στήλη, την οποία έχουμε ονομάσει αφίξεις αναπασχολούμενο ή παραγωγικότητα αναπασχολούμενο, το 2008 χρειαζόμαστε ένα εργαζόμενο να εξυπηρετήσει 44 αφίξεις. Το 2013 ο ένας εργαζόμενος πρέπει να εξυπηρετήσει 54 αφίξεις. Τι έγινε? Βελτιώθηκε η παραγωγικότητά του? Ναι, μπορεί. Μειώθηκε όμως ίσως και η ποιότητα των υπηρεσιών που προσφέρει? Πιθανώς. Το σίγουρο συμβαίνουν και τα δύο. Και η ποιότητα έπεσε και η παραγωγικότητα έχει βελτιωθεί λιγάκι. Σε κάθε περίπτωση αυτός είναι ένας δείκτης που μας δίνει εύκολα το πού πάμε σε επίπεδο κοινωνικής απασχόλησης, σε κοινωνικού αποτελέσματος. Και εδώ μπαίνει και ένα ερώτημα. Όταν μιλάμε για τη φέρουσα ικανότητα ενός προορισμού, δεν αντέχουμε. Διάβαζα προχθές ένα καταπληκτικό άρθρο μιας τοπικής εφημερίδας στην Κέρκυρα, με μια φοβερή απαρίθμηση 32 ειδών βατραχιών και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, κάποιες ζωήφια κλπ. Που είναι σε έναν υδροβιότοπο, ο οποίος είναι κοντά σε μια υποανάπτυξη, τουριστική ανάπτυξη έκταση και λέει μην πειράξουμε τίποτα, διότι το τάδε. Ναι, όταν έχουμε όμως ένα νησί 30% ανεργία, μήπως έχει προτεραιότητα η δημιουργία θέσεων απασχόλησης? Από τον βάτραχο τον οποίο δεν τον πειράξουμε, ίσα-ίσα να το δημιουργήσουμε καλύτερο περιβάλλον να αναπτυχθεί. Λοιπόν, εδώ το κάναμε λίγο πιο ευανάγνωστο, τι σημαίνει αφήξη αναπασχολούμενο και που πάμε με την πολιτική αυτή. Για να έρθω να ρωτήσω μετά την ποιότητα τι. Δηλαδή, εντάξει, θέλουμε ποιότητα, την οποία ανταλαμβάνει ο καθένας όπως θέλει. Ο δικός μου στόχος είναι να καταργήσουμε απλά την αναφορά στην ποιότητα, να αλλάξουμε λίγο τη ρητορική μας και η κουβέντα να πάει στο value for money. Με ενδιαφέρει να πιάσουν τόπο τα λεφτά μου. Πολύ σωστά ακούστηκε προηγουμένως, δεν υπάρχει σκέτο ακριβό ή σκέτο φτηνό. Μπορώ να δώσω 50 ευρώ και να τα κλείω, μπορώ να δώσω 150 ευρώ και να είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Μέσα σε όλη αυτή την προσπάθεια υπήρξε μια πάρα πολύ ελπιδοφόρα ανακοίνωση της Κομισιόν, πολύ πρόσφατα, πριν 20 μέρες, που λέει ένας από τους στόχους μας δεν είναι απλά να γίνουμε ο νούμερο 1 παγκόσμιος τουριστικός προορισμός, όπως ήταν στην ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής το 2010, αλλά να δίνουμε value for money στους τουρίστες που επισκέπτονται την Ευρώπη. Το ίδιο πρέπει να γίνει στην Ελλάδα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Δρακόπουλο. Όπως περίμενα, ακούσαμε νομίζω πράγματα πραγματικά από κάποιον insider στον ελληνικό τουρισμό και ιδιαίτερα από το κομμάτι του policy. Να προχωρήσουμε γρήγορα στον κύριο Παλαιολόγο από τη Hotel Brain, μια ελληνική επιχείρηση έτσι που διοικεί ουσιαστικά, πουλάει υπηρεσίες διοίκησης επιχειρήσεων, ξενοδοχειακών επιχειρήσεων. Δεν το κάνουν μόνο οι ξένοι αυτό, μπορούμε να το κάνουμε και εμείς.
Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ τον κύριο Λαδόπουλο και την ομάδα του. Είναι η δεύτερη χρονιά που συμμετέχω σε αυτή την πολύ ωραία προσπάθεια. Είμαι εδώ να σας μιλήσω για την εταιρεία τη Hotel Brain. Είμαι εδώ για να μοιραστώ λίγο την εμπειρία που έχω ζήσει τα προηγούμενα χρόνια στη δημιουργία της δικιάς μας εταιρείας και κυρίως θα σας μιλήσω για το πώς βλέπουμε εμείς να εξελίσσεται το θέμα με τον τουρισμό στην Ελλάδα και τις ευκαιρίες που μπορεί να υπάρχουν, κυρίως στο κομμάτι των υπηρεσιών. Θα μου δώσετε 2 λεπτά με ένα μικρό βίντεο να κάνω μια μικρή παρουσίαση της εταιρείας μου. You are good in managing your time. Your information systems. Your operations. Your business development. Your sales. Your revenues. Your people. But can you manage all these at the same time? And at the highest level of quality? Do you know how to manage a hotel? Does it take brains? Does it take soul? Hotel Brain introduces a new management style. Hospitality with a soul. From Santorini to Lebanon, Hotel Brain works with an innovative and highly efficient hotel management model. In 2000, Katikias Hotel becomes the company's first management contract. The hotel soon becomes an SLH member and a boutique hotel landmark around the world. In 2002, Zanos Melathron follows, soon becoming a Relais Chateau member, promoting its unique F&B philosophy. In 2003, we obtained the management of Castelli Resort, while making the first valuable contacts with international tour operators and larger properties. Our philosophy gets noticed. Soon we're cashing out our accumulated experience by entering new markets. 2006, Mykonos. 2008, Paros. Our growing reputation opens a window to the world. The affiliate membership with the leading hotels of the world becomes a reality. From Santorini, we could watch the Caldera, but we had to relocate to Athens to watch the whole Greece. Hotel Brain soon moves its corporate offices to Athens. In 2010, we start developing a solid base for our future expansion, both national and international. We then become the exclusive partner of luxury hotel partners in the East Mediterranean regions, East Europe and the Middle East. In 2012, we launched Hotel Brain Lebanon and signed the first management agreement with Hotel Omono. In 2013, we see the launch of Hotel Brain Turkey, along with the first management agreement with Galata Antique Boutique Hotel, Istanbul. Hotel Brain today has more than 70 hotels under management.
supervise more than 1,200 employees. Is present in 29 destinations in Greece and abroad. More than an operator, we cultivate the sense of family and we operate accordingly. This different approach is what makes us thrive in our competitive environment. We do not manage hotels. We rather create anthropocentric experiences, a lifetime memory, like a theatrical play. Hotel Brain, orchestrating a world of experiences. Είδα ότι έχασα όλο το χρόνο μου με αυτό το βιντεάκι, ζητώ συγγνώμη. Θα προσπαθήσω τώρα να μπω όσο πιο γρήγορα μπορώ στην ουσία της παρουσίας μου εδώ. Αυτή είναι η εταιρεία eHotel Brain. Ουσιαστικά, το μοντέλο που έρχεται αυτή η εταιρεία να καλύψει και θα μοιραστώ μαζί σας τη δική μου προσωπική εμπειρία, είναι ότι την εποχή που εγώ ήμουν διευθυντής στα ξενοδοχεία, ακόμα τα ξενοδοχεία, κυρίως στα νησιά, ήταν οικογενειακές επιχειρήσεις και μόλις είχαν αρχίσει να μπαίνουν στην νοοτροπία ότι για να διευθύνουν το ξενοδοχείο τους χρειάζονται και έναν διευθυντή. Το 80% των ξενοδοχείων το διαχειριζόντουσαν οι οικογένειες που είχαν τα ξενοδοχεία μόνες τους. Αυτό το μοντέλο λοιπόν σιγά σιγά άλλαξε. Όλο και τα περισσότερα ξενοδοχεία χρησιμοποιούσαν επαγγελματίες διευθυντές με ανάλογες σπουδές, με ανάλογη μόρφωση να διευθύνουν τα ξενοδοχεία. Παρόλο που αυτό άλλαξε, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κενό. Το κενό που έχει δημιουργηθεί μέσα από τα χρόνια οφείλεται κυρίως στην παρουσία του ίντερνετ και κυρίως στην ανταγωνιστικότητα που υπάρχει σε όλες τις επιχειρήσεις, έτσι είναι και στον τουρισμό. Την εποχή που εγώ ήμουν διευθυντής σε ένα ξενοδοχείο, που ήταν πρωτοποριακό το ξενοδοχείο, διότι αυτό το ξενοδοχείο είχε αποφασίσει να πληρώνει κάποιον για τη θέση του διευθυντή, αυτό που χρειαζόταν ήταν να κοιτάξουμε την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών, να βρω το προσωπικό που χρειάζεται, εποχιακό προσωπικό, με μία παραπάνω δυσκολία, να τους εκπαιδεύσω, να εξυπηρετήσω τους πελάτες του ξενοδοχείου όσο καλύτερα μπορώ και μία φορά το χρόνο περνάγανε 5 πρακτορεία από το ξενοδοχείο, με τα οποία καθόμουν και έκανα συμβόλαια για την επόμενη χρονιά. Αυτό είναι το τμήμα sales του ξενοδοχείου το 1995. Αυτό ήταν το τμήμα revenue management το 1995, δηλαδή από τη στιγμή που έδινες τιμές στα πρακτορεία, είχες ορίσει και ποια είναι η τιμολογιακή σου πολιτική και ποια θα είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό τα έσοδά σου. Είχες να παλέψεις μόνο την πληρότητα. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολύ από τότε. Και το μοντέλο ιδιοκτήτης-διευθυντής συνεχίζει να υφίσταται, αλλά γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Και τις περισσότερες φορές είναι άδικο για τις επαγγελματίες του χώρου. Αυτή τη στιγμή ένας διευθυντής ξενοδοχείου δεν μπορεί να έχει μόνο αυτές τις ικανότητες που σας περιέγραψα πριν. Ένας διευθυντής ξενοδοχείου τη σήμερον ημέρα πρέπει να ξέρει πώς να βρίσκει
το κατάλληλο προσωπικό, να το εκπαιδεύει, να κοιτάει την ποιότητα των υπηρεσιών, την κουζίνα, όλα αυτά που κάναμε και παλιά, αλλά τώρα πια πρέπει να ξέρει από budgeting, πρέπει να ξέρει από auditing και πώς θα παρακολουθεί, πώς θα βάζει στόχους στο προσωπικό να τους κυνηγούν. Πρέπει να έχει ικανότητα να αντιλαμβάνεται τις καινούριες τεχνολογίες και τη μηχανογράφηση και τα software και τα προγράμματα που υπάρχουν να δώσει ευκολίες ώστε να χαμηλώσει το κόστος εργασίας και παράλληλα να αυξήσει την ποιότητα του ξενοδοχείου. Πρέπει να έχει μεγάλη ικανότητα και εμπειρία στο online sales και marketing. Πρέπει να είναι πάρα πολύ καλός γνώσης του PMS, του προγράμματος που χρησιμοποιεί το ξενοδοχείο και να μπορέσει να φέρει όλη την οργάνωση του εποχιακού ξενοδοχείου μέσα από το software. Πρέπει να έχει ικανότητες οικονομικού διευθυντή, να κοιτάει τους προϋπολογισμούς, να βλέπει τα στοιχεία. Πρέπει να έχει την ικανότητα να μπορεί να κάνει συμβόλαια με tour operator, το οποίο συμβαίνει γνωριμίες. Δηλαδή, πρέπει να ξέρει τον πράκτορα, να σε ξέρει, να σε εμπιστεύεται, να εμπιστεύεται το προϊόν σου. Παράλληλα, πρέπει να είναι δημοσίος και σύντης και με τους πελάτες του και με τα πρακτορεία και με τους επαγγελματίες του χώρου. Και το κυριότερο, πρέπει να έχει και μεγάλη ικανότητα στο Yield and Revenue Manager. Και να είναι βεβαίως και Sales Manager. Πια οι κρατήσεις στα ξενοδοχεία δεν έρχονται αν δεν πας να τις βρεις. Γιατί αν δεν πας να τις βρεις, στις μέρες μας δεν είναι παίρνω τη βαλίτσα και πάω να ψάξω να βρω τους πελάτες. Αυτά λοιπόν είναι πάρα πολύ δύσκολες ικανότητες να τις βρεις σε έναν άνθρωπο. Και οι περιπτώσεις που όλες αυτές οι ικανότητες τις ζητάει ένας ιδιοκτήτης ξενοδοχείου από έναν διευθυντή είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό άδικο. Βεβαίως, οι μεγάλες αλυσίδες και τα μεγάλα ξενοδοχεία έχουν τρόπο να ανταπεξέλθουν σε όλα αυτά. Ένα ξενοδοχείο 500 δωματίων για κάθε ένα από αυτά τα πράγματα ενδεχομένως να έχει και έναν προϊστάμενο. Μπορεί να το κάνει αυτό. Μία μεγάλη αλυσίδα μπορεί να κάνει το ίδιο. Εμείς η τρύπα, η οποία κατά λάθος βρήκαμε, είναι ότι το μεγαλύτερο ποσοστό στην Ελλάδα είναι οικογενειακές επιχειρήσεις. Είναι μικρά ξενοδοχεία, τα οποία και να θέλουν δεν μπορούν να χρηματοδοτήσουν όλη αυτή την απαραίτητη οργάνωση. Αυτό είναι με λίγα λόγια το μοντέλο της εταιρείας μου. Αυτός είναι ο λόγος που θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε δουλειά. Είναι καθαρά θέμα οικονομίας κλίμακος και ότι ερχόμαστε να καλύψουμε ένα μεγάλο κενό. Στις μέρες που ζούμε δεν υπάρχει δικαιολογία το ξενοδοχείο είναι μικρό. Δεν υπάρχει δικαιολογία το ξενοδοχείο είναι πολυτελές ή δεν είναι πολυτελές. Τα ξενοδοχεία πρέπει να δουλεύουν έτσι. Με όλα αυτά που είπε πριν ο κύριος Αγγλούπας, με την εκπαίδευση, με όλα αυτά που είπε ο κύριος Δρακόπουλος, με την ποιότητα, με τις εμπειρίες, που εδώ βλέπουμε μια εταιρεία η οποία κάνει εξόρυξη και έχει καταλάβει ότι το μέλλον του τουρισμού είναι στις εμπειρίες. Όλα αυτά τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα στις μέρες μας και ο μικρός ξενοδόχος πρέπει να ανταπεξέλθει. Τι κάνει τώρα η Hotel Brain και πώς καλύπτει αυτό το κενό? Κάνει όλα αυτά που βλέπετε. Αλλά κυρίως εμείς έχουμε ειδικευτεί και το expertise το δικό μας προέρχεται από την εμπειρία να διαχειριζόμαστε μικρά boutique, όπως έχει συνηθίσει πια να λέγεται, παρόλο που εμένα δεν μου αρέσει ο όρος. Εγώ προτιμώ τον όρο μικρά και πολυτελή και το πολυτελή έχει διφορούμενο μήνυμα. Όταν λέμε πολυτελή, στις μέρες μας δεν εννοούμε χοντρές μοκέτες και πολυέλαιους. Πολυτέλεια στις μέρες μας είναι το να δίνουμε εμπειρίες. Είναι αυτό ακριβώς που είδαμε πριν με την προσπάθεια της εταιρείας εξόρυξης. Πιστεύουμε στο ανθρωποκεντρικό μοντέλο. Έχουμε λάβει υπόψη μας όλες τις δυσκολίες που έχει η ελληνική αγορά, με κυριότερη την εποχικότητα. Όταν πάω στο εξωτερικό, επειδή είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο των SLH και μιλάω με συνάδελφους που κάνουν ανάλογη δουλειά στο εξωτερικό, μας κοιτάνε λίγο περίεργα. Δεν μπορούν να καταλάβουν πώς εμείς καταφέρνουμε και το κάνουμε και κάθε χρόνο ανοίγουμε ένα ξενοδοχείο από την αρχή. Ξέρετε, αυτό το μοντέλο του ανοίγω για 5-6 μήνες, βρίσκω προσωπικό για 5-6 μήνες, εκπαιδεύω το προσωπικό για 5-6 μήνες, πρέπει να είμαι τέλειος όλα αυτά που είπαμε, το προϊόν, οι εμπειρίες, και μετά να το κλείσω και του χρόνου να ξαναρχίσω από την αρχή, να ξαναεκπαιδεύσω τους καινούργιους ανθρώπους, να τους ξαναβάλω τα standard operating procedures, είναι ένα πράγμα που πραγματικά, χωρίς να θέλω να ακουστώ ρατσιστής, μάλλον δεν είναι ρατσισμός, θα πω ότι πιστεύω ότι οι Έλληνες έχουμε αποδειχθεί ότι είμαστε πάρα πολύ καλοί. Δηλαδή, σε σχέση με άλλους λαούς που μπορούν να κάνουν πάρα πολύ καλά πράγματα με επιστημονικό τρόπο, με παιδεία, με συνέπεια, έχουμε ένα ταλέντο. Μπορούμε να κάνουμε πολλά διαφορετικά πράγματα μαζί και τις περισσότερες φορές είμαστε και καταφερτζίδες και τα καταφέρνουμε καλά. Και αυτό είναι ένα πλεονέκτημα που έχουμε και νομίζω ότι αυτό μας έχει βάλει πάρα πολύ ψηλά στο κομμάτι που λέγεται μικρά μπουτίκ ξενοδοχεία. Αυτή η στροφή που περιγράφει ο κύριος Δρακόπουλος για το value for money
Στα μάτια τα δικά μου έχει ξεκινήσει σαν μια μικρή επανάσταση, βουβή στην αρχή, η οποία όμως τώρα έρχεται να σαρώσει τα πάντα. Νομίζω ότι ξεκίνησε από νησιά που ήταν καταδικασμένα να μην μπορούν να έχουν μεγάλες επενδύσεις και μεγάλα ξενοδοχεία των 500 δωματίων, όπως ήταν η Καλδέρα της Σαντορίνης, ακολούθησε η Μύκονος και τώρα αυτό το πράγμα νομίζω ότι όλη η Ελλάδα πια είναι έτσι. Το μοντέλο είναι ότι οι οικογενειακές επιχειρήσεις με τη βοήθεια μιας εταιρείας management ή με κάποιων ειδικών συμβούλων αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχει μια μοναδική ευκαιρία να παρέχει εμπειρίες, να τις παρέχει με Έλληνες σαν προσωπικό, το οποίο για μας, εγώ το θεωρώ credit και μεγάλο asset για την ξενοδοχειακή επιχείρηση, γιατί είμαστε, όπως σας είπα πριν, τα μικρά ξενοδοχεία φαίνεται ότι είναι εύκολα, αλλά δεν είναι εύκολα, είναι δύσκολα. Ένας άνθρωπος πρέπει να έχει παραπάνω από ένα ταλέντα. Όπως λέω πολλές φορές, πρέπει ο ίδιος άνθρωπος που υποδέχεται τον πελάτη, τον βάζει στο δωμάτιο, την επόμενη στιγμή, αν θέλει ένα καφέ, και δεν θα ψάξουμε να βρούμε το σερβιτόρο, ούτε θα απευθυνθούμε στο τμήμα μισό λεπτό σε ένα ξενοδοχείο 10 δωματίων, μπορείτε να φανταστείτε ότι πρέπει να κάνει τα πάντα. Όλο αυτό χρειάζεται μια εκπαίδευση, χρειάζεται κυρίως όμως μια νοοτροπία. Αυτό περιγράφω τώρα. When working with less means achieving more. Όσο μικρότερο λοιπόν είναι το ξενοδοχείο, εάν πραγματικά υπάρχει νοοτροπία ότι θέλω να έχω ένα αξιοπρεπές μπουτίκ ξενοδοχείο το οποίο παράγει εμπειρίες και μου δίνει υψηλές τιμές πώλησης, τότε πρέπει να σκεφτώ ένα κόνσεπτ, πρέπει να σκεφτώ τη λειτουργία αυτού του ξενοδοχείου και πρέπει να σκεφτώ ότι όλα αυτά πρέπει να τα καταφέρω με ένα συγκεκριμένο αριθμό προσωπικού. Δεν μπορώ να τα σκεφτώ με το να έχω sales director, δεν μπορώ να τα σκεφτώ με το να έχω human resources director μέσα στο ξενοδοχείο. Είμαι 20 δωμάτια, είμαι στην Πάρο, είμαι στην Άξο και πρέπει να μπω σε αυτό το παιχνίδι. Εκεί θέλω να σταθώ λοιπόν κυρίως στο θέμα της νοοτροπίας. Το παράδειγμα που έχω να αναφέρω το προσωπικό είναι το ξενοδοχείο κατοικίες το 2000, που όπως είπατε, είδατε στο ιστορικό, το αναλάβαμε. Ήταν ένα ξενοδοχείο traditional settlement, που σημαίνει επιπλωμένα διαμερίσματα, να μην πω apartments, γιατί ήταν στην Ία της Σαντορίνης, αλλά ήταν με παραδοσιακή επίπλωση, σε μεδάκια, κουζινάκια, τα πάντα μέσα, πιάτα, κατσαρόλες, να μαγειρέψει ο καθένας μόνος του. Αυτό ήταν το πρώτο ξενοδοχείο που διαχειριστήκαμε και κυρίως έπρεπε να το διαχειριστούμε όταν δεν είχαμε καθόλου λεφτά. Ούτε εγώ σαν εταιρεία, που ήταν one-man show, ούτε ο ιδιοκτήτης του ξενοδοχείου. Και το γεγονός ότι αυτό το ξενοδοχείο θεωρείται, νομίζω, πια landmark για τη Σαντορίνη, αλλά και γενικότερα για όλη την Ελλάδα, και εδώ είναι μια καταγραφή κάποιων βραβείων από όλα αυτά που έχει σαρώσει τα προηγούμενα χρόνια, θεωρώ ότι είναι η μεγαλύτερη απόδειξη ότι αυτό που χρειάζεται πιο πολύ και από την επένδυση είναι η νοοτροπία. Και την νοοτροπία την έχουμε αρκετά αυξημένη εδώ στην Ελλάδα. Την είχαμε χάσει για κάποια χρόνια. Νομίζω αυτά τα χρόνια είχαμε χάσει πάρα πολλά πράγματα, αλλά έχουμε το στοιχείο της φιλοξενίας. Μας αρέσει να κάνουμε με ξένους ανθρώπους από άλλες χώρες. Είμαστε περήφανοι για τη χώρα μας. Μας αρέσει που έρχονται εδώ να την επισκεφτούν. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αναδείξουμε σιγά-σιγά τις ομορφιές του τόπου μας, δίνοντας και το ανάλογο σκηνικό. Εμείς στο Hotel Brain λέμε ότι κάθε μικρό ξενοδοχείο πρέπει να είναι μια θεατρική σκηνή. Αφού αποφασίσεις ποιο έργο θες να παίξεις, πρέπει κάποιος να το σκηνοθετήσει, πρέπει να βρεις τον πρωταγωνιστή, που συνήθως είναι είτε ο ιδιοκτήτης είτε ο διευθυντής του ξενοδοχείου, ο οποίος πρέπει να δώσει την παράσταση, και μετά, αφού διαλέξεις και το κόνσεπτ, να παίξεις αυτό το έργο και να το παίξεις με επιτυχία. Το κατοικίες, λοιπόν, κατάφερε όλα αυτά τα βραβεία, μην έχοντας ούτε τεράστια κεφάλαια επενδύσεων. Η δουλειά ήταν αλλάζει νοοτροπία, πετυχαίνουμε καλύτερα πράγματα και καλύτερες τιμές, τα λεφτά ξαναπέφτουν μες στη δουλειά, παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες, τα λεφτά ξαναπέφτουν μες στη δουλειά και εγώ είμαι απόλυτα σίγουρος ότι τις περισσότερες φορές όλα αυτά που περιγράφαμε πριν, το ότι πρέπει να παρέχουμε εμπειρίες και όχι δωμάτια, όχι ύπνο πια, είναι κυρίως πόσο σκληρά και πόση ενέργεια θα δώσεις μες στο ξενοδοχείο σου και είναι λιγότερο, αν θέλετε, με τι κεφάλαια θα ξεκινήσεις. Βεβαίως, το location είναι πολύ σημαντικό και η αρχική επένδυση. Εδώ έχω κάποια στατιστικά, τα οποία μπορείτε να βρείτε εμείς σαν εταιρεία τα έχουμε πάρει από το ΣΕΤΕ. Με λίγα λόγια τι λέει εδώ.
Λέει αυτό που πιστεύω και πρεσβεύω πάρα πολλά χρόνια, ότι τα επόμενα χρόνια ο τουρισμός στην Ελλάδα, εάν συνεχίσουν τα πράγματα όπως φαίνεται για τα επόμενα 2-3 χρόνια και εμείς αδράξουμε την ευκαιρία, θα είναι μια μεγάλη βιομηχανία, θα κάνει booming σε όλες τις απόψεις και κυρίως θα δώσει δουλειά σε αρκετούς ανθρώπους. Η προσωπική εμπειρία που θέλω να σας μεταφέρω, γιατί κυρίως φαντάζομαι για αυτό το λόγο έπρεπε να είμαι εδώ, είναι το εξής. Βλέπω μια μεγάλη ευκαιρία για αρκετούς νέους ανθρώπους και βλέπω μια ευκαιρία σε διπλό επίπεδο. Ο τουρισμός είναι ένα πράγμα που δεν χρειάζεται να ξεκινήσεις με τεράστια κεφάλαια. Είναι μια βιομηχανία των υπηρεσιών. Αυτή τη στιγμή τα πάντα έχουν αλλάξει με το διαδίκτυο. Είσαστε οι περισσότεροι από εσάς νέοι άνθρωποι, έχετε υψηλή μόρφωση, μιλάτε πολλές γλώσσες και το κυριότερο που έχετε είναι ότι αυτή τη στιγμή μπορείτε να έχετε μια πάρα πολύ καλή ιδέα και να τη βάλετε μπροστά με ένα λάπτοπ. Τα προηγούμενα χρόνια δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Στο κομμάτι των υπηρεσιών υπάρχουν ευκαιρίες για όλους, αυτοί που αποφασίζουν όχι ακριβώς να είναι επιχειρηματίες, αλλά να είναι οι ίδιοι ελεύθεροι επαγγελματίες και να πούνε θα παρέχω μια υπηρεσία. Στο κομμάτι του ίντερνετ οι ευκαιρίες είναι πάρα πολλές. Αυτό γιατί τα ξενοδοχεία και ο τουρισμός είναι κυρίως μέσω του e-commerce αυτή τη στιγμή. Ακόμα και οι αεροπορικές εταιρείες έτσι έχει γυρίσει το θέμα. Τα ξενοδοχεία είναι ξεκάθαρο πια ότι σε λίγα χρόνια θα είναι μόνο online η κατάσταση. Οπότε γενικά ένας άνθρωπος που έχει μια πάρα πολύ καλή ιδέα από το να ανοίξει ένα blog και να αρχίσει να μιλάει για τον τουρισμό ή για τα ξενοδοχεία ή να κάνει κάτι στο κομμάτι του sales ή του online marketing, δίνει πάρα πολλές ευκαιρίες. Όπως λέω και εγώ, αυτό που πάντα πιστεύω, επειδή εγώ ήμουν διευθυντής ξενοδοχείου, είναι ότι ενώ υπήρχε ένα ξενοδοχείο που πρέπει να διαχειριστεί, στις μέρες μας υπάρχουν δύο. Υπάρχει το πραγματικό ξενοδοχείο που υποδέχεται τους πραγματικούς πελάτες με το πραγματικό προσωπικό και υπάρχει και ένα ξενοδοχείο στο διαδίκτυο. Το οποίο, πιστέψτε με, θέλω να με πιστέψετε, θέλει ακριβώς την ίδια ενέργεια, ακριβώς τα ίδια ταλέντα, ακριβώς τις ίδιες γνώσεις, πιο εξειδικευμένες. Εγώ θυμάμαι τα τμήματα πωλήσεων των ξενοδοχείων. Ήταν άνθρωποι οι οποίοι ήταν με κουστούμια, πηγαίνανε, βλέπανε τους τουριστικούς πράκτορες, υπογράφανε συμβόλαια. Αν δείτε τους ανθρώπους που κάνουν τις πωλήσεις τώρα στα ξενοδοχεία τα οποία διαχειριζόμαστε, είναι σχεδόν hackers. Είναι όλοι τους μέσα σε μία οθόνη, τα πάντα γίνονται μέσα από το διαδίκτυο. Οι διαφορές είναι τεράστιες. Θεωρώ ότι το διαδίκτυο δίνει ένα μεγάλο πεδίο δραστηριοποίησης για νέους ανθρώπους στον ελληνικό τουρισμό. Και το άλλο κομμάτι είναι ότι με χαρά βλέπουμε ανθρώπους, αφού έχουμε συνειδητοποιήσει πια σαν χώρα ότι είμαστε μια τουριστική χώρα, οι οποίοι θέλουν αυτό που κάνουν να το κάνουν καλά. Και αν λόγω του νεαρού της ηλικίας ή πραγματικά τους αρέσει να είναι στο κομμάτι του σέρβις και να είναι σερβιτόροι, θέλουν να το κάνουν καλά. Και το κυριότερο θέλουν να το κάνουν από την ψυχή τους. Και αυτό το πράγμα ανταποδίδεται. Ο πελάτης πάντα καταλαβαίνει, δεν έχει σίγουρα πολύ μεγάλη σημασία εάν το πιάτο θα το βάλεις από δεξιά ή από αριστερά. Στις μέρες μας έχει λιγότερη από ό,τι στο παρελθόν. Αλλά το κυριότερο είναι να το κάνεις με την ψυχή σου και ο άλλος να καταλαβαίνει στα μάτια σου ή στον τρόπο που να αντιμετωπίσεις ότι πραγματικά θέλεις να το σερβίρεις. Θεωρώ ότι αυτό που λέγανε παλιά ότι οι Έλληνες θα γίνουμε οι σερβιτόροι της Ευρώπης, εγώ προερχόμενος από τον ξενοδοχειακό κλάδο, έχοντας δουλέψει σερβιτόρο στη ζωή μου κατά την εκπαίδευση στην εταιρεία management, και αυτό που ήταν κάποτε η κατηγόρια, για μας αυτή τη στιγμή, σαν Έλληνες, είναι μια ευκαιρία. Δεν εννοώ να γίνουμε σερβιτόροι. Αυτό ήταν η άσκημη έκδοση. Αλλά επειδή έχουμε πραγματικά ταλέντο σαν χώρα και σαν άνθρωποι και σαν Έλληνες στο κομμάτι των υπηρεσιών και της φιλοξενίας, μπορούμε να πάρουμε αυτή την ευκαιρία με όλα αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας, τα οποία ο κ. Δρακόπουλος νομίζω θα βοηθήσει, ότι μας δίνουν και αρκετή βοήθεια αυτή τη στιγμή να είμαστε το επίκεντρο πάρα πολλών τουριστών, να αναδείξουμε τη χώρα μας, τις ομορφιές, τις φυσικές ομορφιές και να κάνουμε την Ελλάδα, όπως είναι στο κομμάτι των μπουτίκ ξενοδοχείων, θεωρώ μία από τις πρώτες χώρες στον τουριστικό χάρτη, γενικά σαν έναν από τους καλύτερους, για μένα είναι ήδη ο καλύτερος προορισμός στην Ευρώπη. Είμαστε το καλύτερο resort, έχουμε την καλύτερη θάλασσα, τον καλύτερο ήλιο, έχουμε τους καλύτερους ανθρώπους εδώ και μπορούμε να παρέχουμε φανταστικές εμπειρίες για όλη τη ζωή, για αυτούς που μας επισκέπτονται. Ευχαριστώ και συγγνώμη που καθυστέρησα λίγο.
Ευχαριστούμε τον κύριο Παλαιολόγο και για τα ενθαρρυντικά λόγια και για την νότα αισιοδοξίας. Λοιπόν, έχουμε χρόνο για ερωταπαντήσεις. Ο λόγος στο κοινό. Καμιά πρόταση επαγγελματική για τα νέα παιδιά έχετε? Μιλήσατε πολύ ωραία για τις επιχειρήσεις σας, πολύ καλοί ομιλητές. Δώστε και μια πρόταση για τις επιχειρήσεις σας. Ειδικά ο κύριος που μεταδίδει ξενοδοχεία που είδαμε στη Μύκονο. Δηλαδή πιο συγκεκριμένα. Παρόλο που δεν καταλαβαίνω τι εννοείται πιο συγκεκριμένα, εγώ θα σας πω, επειδή θα μιλήσω για τη δικιά μου εμπειρία και για αυτά τα πράγματα που κάνουμε εμείς, προσπαθώντας να εκπαιδεύσουμε το προσωπικό των ξενοδοχείων μας, έχουμε κάνει ένα κέντρο εκπαίδευσης στο Braining Center, το οποίο δίνουμε δυνατότητες εκπαίδευσης σε αυτούς που θέλουν να εργαστούν στα ξενοδοχεία. Και από εκεί και πέρα, δεν ξέρω τι εννοείται επαγγελματική πρόταση. Εμείς κάθε χειμώνα σπαταλούμε αρκετά λεφτά στις αγγελίες και στα πράγματα που χρειάζεται να βρούμε προσωπικό για τα 82 ξενοδοχεία που διαχειριζόμαστε. Ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε ακόμα και τώρα που βλέπουμε ότι η ανεργία είναι υψηλή είναι το μεγάλο turnover. Δηλαδή, προσπαθούμε να φτιάξουμε ομάδες ανθρώπων, το οποίο δεν είναι αρκετά εύκολο λόγω της εποχικότητας. Δεν ξέρω τι άλλο ακριβώς εννοείται όταν λέτε ότι κάτι πιο συγκεκριμένο. Παρακαλώ, κύριος. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχουν υποδομές ώστε εμείς οι νέοι να μπορέσουμε να απαντήσουμε και να έρθουμε στο κάθε σύστημα εκπαίδευσης που έχετε να μας δώσετε εσείς για να πάμε σε ένα ανώτερο επίπεδο. Πώς βλέπετε εσείς την εξέλιξη σε αυτόν τον τομέα, γιατί ουσιαστικά όλα ξεκινάνε από την εκπαίδευση που θα πάρουμε εμείς αρχικά. Όση θέληση και να έχουμε, όσο χαμόγελο και να θέλουμε να δείξουμε στον πελάτη, αν δεν έχουμε πάρει τις σωστές βάσεις, πάντα θα υπάρχει ένα όριο που θα μπορούμε να φτάσουμε. Ευχαριστώ. Είναι, αν κατάλαβα καλά την ερώτηση, υπάρχει ένα, και είπαμε προηγουμένως και για νοοτροπία, για αντίληψη, για το πόσο καλοί μπορούμε να είμαστε σε αυτό το οποίο κάνουμε. Και εγώ είμαι πάρα πολύ Έλληνας και θεωρώ ότι όταν θέλουμε και το αποφασίσουμε, είμαστε καλύτεροι. Το εννοώ. Νομίζω ότι άλλο το να έχω σπουδάσει, άλλο να έχω εκπαιδευτεί και άλλο να θέλω πραγματικά εγώ αυτό να το δώσω στον κόσμο με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Το πιο σημαντικό είναι να το κάνω δικό μου με ένα τέτοιο τρόπο που όταν δίνω αυτή την υπηρεσία δεν συγκρίνεται. Νομίζω ότι είναι μια προσωπική απόφαση. Ό,τι και να κάνετε σε σπουδές, σε εκπαίδευση, θα πάρετε τα εργαλεία που θα πάρετε και τις συμβουλές. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει, είναι αυτό που λέμε, if you fail to plan, you plan to fail. Αν δεν μπορέσεις να εξασκήσεις αυτό με τον καλύτερο, σαν τον ηθοποιό, και να μπορέσεις να το βγάζεις, τότε είσαι πετυχημένος. Σε θέλουνε. Η ποιότητα σήμερα φαίνεται. Αυτός που ξέρει, διαφέρει. Το μόνο λοιπόν που μπορώ να πω είναι keep on polishing, να συνεχίσετε να προετοιμάζετε τον εαυτό σας και αυτά που ξέρετε, να δείτε πώς βγαίνουν και πώς θα εισπράττει ο πελάτης. Εγώ θα ήθελα να σου πω, βέβαια, θα μιλήσω τώρα ως εκπαιδευτικός, έτσι, γιατί είμαι δάσκαλος. Μην ξεκινάτε από αφορισμούς του στυλ «αυτή η χώρα δεν μας δίνει» ή «δεν έχουμε τις ευκαιρίες». Όχι, τις ευκαιρίες τις φτιάχνετε εσείς. Εγώ έχω φοιτητές στην τάξη μου, είμαι ο ίδιος καθηγητής. Βλέπεις ότι κάποιοι φοιτητές θα πάνε στη βιβλιοθήκη, θα διαβάσουν 10 άρθρα και κάποιοι άλλοι θα διαβάσουν 2. Από εσάς εξαρτάται. Από εσάς εξαρτάται να δημιουργήσετε τις ευκαιρίες, να τις ψάξετε τις ευκαιρίες. Από εσάς εξαρτάται και από εμάς, έτσι, από όλους τους ανθρώπους, το να επενδύσουμε στο να αποκτήσουμε skills, competencies. Το πιο σημαντικό ίσως, που πιστεύω ότι εσείς ειδικά που είστε εδώ και στο πανόραμα γενικά το κάνετε ήδη, ψάχνετε, να ψάξετε να βρείτε αυτό που είναι το πάθος σας, αυτό που αγαπάτε, γιατί πραγματικά άμα αγαπάς αυτό που κάνεις, θα το κάνεις καλά. Αυτό είναι βέβαιο. Και μην
Είστε νέοι άνθρωποι. Θα ήθελα να πω, είμαστε νέοι άνθρωποι. Είμαστε από μια άποψη. Είστε νέα παιδιά. Το μεγαλύτερο προσόν που έχετε είναι ότι έχετε μια έμφυτη αισιοδοξία. Όλοι στα 20 μας χρόνια, δηλαδή και τι δεν θα έδινα να ήμουν στην ηλικία σας, να καθόμουν Αγία, ας πούμε, και να πάω μετά και στα παράκια. Τώρα μπορώ να πάω, δεν το αντέχω να πάω, εσείς το αντέχετε. Λοιπόν, είστε νέα παιδιά, είστε γεμάτοι ενέργεια και αισιοδοξία. Έχετε τη δυνατότητα να διαμορφώσετε εσείς το μέλλον σας. Μην αφήνετε κανέναν, μην επιτρέπετε σε κανέναν να σας θέτει περιορισμούς. Εάν αγαπάτε αυτό που θα κάνετε, αν είστε καλοί σε αυτό που θα κάνετε, ούτε οι δείκτες της ανεργίας μπορούν να σας σταματήσουν, ούτε τίποτα. Εντάξει, να είστε θετικοί. Και είστε θετικοί από τη φύση σας. Οι νέοι άνθρωποι είναι θετικοί από τη φύση τους. Σαν δάσκαλος αυτό. Άλλη ερώτηση. Βλέπω 2 δεσποινίδες εκεί με τυφλώνει και προβολέα. Συγγνώμη κιόλας, δεν βλέπω και κάτι. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δρακόπουλο ή όποιον άλλο κύριο θέλει να μου απαντήσει, μιας και δεν έδειξε στοιχεία για την κατακεφαλήν, τα έξοδα των τουριστών κατακεφαλήν, αλλά και μίλησε για ποιότητα. Θα ήθελα να το ρωτήσω αν είναι γεγονός ότι παρά τα τελευταία χρόνια το μεγάλο αριθμό τουριστών που επισκέπτεται την Ελλάδα, έχει πέσει η ποιότητα όσον αφορά. Δηλαδή, έρχονται πιο πολλοί, εγώ έχω να παρατηρήσω, έρχονται πιο πολλοί Σέρβοι, Ρώσοι. Έχουν σταματήσει να έρχονται οι καλοί πελάτες της Ευρώπης. Είναι γεγονός αυτό? Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Αν ισχύει. Τι εννοείται ο καλός πελάτης? Εννοώ ότι δεν ξέρω αν το κατακεφαλήν που ξοδεύει ο κάθε τουρίστας έχει να κάνει, που είπατε εσείς ότι μειώθηκε, αν αυτό έχει να κάνει με το ότι μπορεί να έχει αυξηθεί, να έχουν αυξηθεί οι τιμές στην Ελλάδα, που έχουν το 23%, ή αν έχει να κάνει, όπως εγώ προσωπικά νομίζω, ότι έχουν σταματήσει να έρχονται τόσο καλής ποιότητας τουρίστες που θέλουν να ξοδέψουν λεφτά στην Ελλάδα. Ποιοτικού και οικονομικού επίπεδου εννοώ. Τουλάχιστον στα Ιόνια, που έχω εγώ προσωπική γνώμη. Το έχετε λίγο συγκεχημένο, δικαιολογημένα όμως, γιατί και πάρα πολλοί επιχειρηματίες και επαγγελματίες του κλάδου μετά από πολλά χρόνια το έχουν χειρότερα. Θα επαναλάβω το value for money. Το τι σημαίνει καλός, το τι σημαίνει κακός οικονομικός πελάτης, οικονομική πλευρά, δεν είναι εύκολο να το ορίσεις. Δηλαδή, ένας ο οποίος θα έρθει, φοιτητής, 19-20 χρονών, παλιά με το σακίδιο, τώρα δεν θα μείνει στην παραλία, θα μείνει σε ένα απλό δωμάτιο και ο προϋπολογισμός του το επιτρέπει να ξοδέψει π.χ. 50 ευρώ την ημέρα. Σε σχέση με έναν Ρώσο, ο οποίος έρχεται κάπου, έχει λεφτά και ξοδεύει 2.000 ευρώ την ημέρα, είναι κακός πελάτης? Ο Μικρούλης? Όχι. Είναι πελάτης. Και μια οικονομία η οποία καλώς ή κακώς θέλει να βασιστεί στον τουρισμό, να τον έχει σε ένα από τους πυλώνες ανάπτυξης, έχει ανάγκη όλο το φάσμα της πελατείας. Θέλει αυτούς οι οποίοι θα ξοδέψουν λιγότερο, θέλει αυτούς οι οποίοι θα ξοδέψουν περισσότερο, διότι υπάρχουν υπηρεσίες που κοστίζουν περισσότερο και υπηρεσίες που κοστίζουν λιγότερο. Όταν πας σε μαζική ανάπτυξη ενός φαινομένου, μαζική με την καλή έννοια του όρου, έτσι, το μαζικό δεν σημαίνει απαραίτητα ισοπεδώνουμε όλα, απλά το έχουμε οργανώσει με την έννοια που αποδίδουμε στην θεωρία της βιομηχανικής ανάπτυξης οργάνωση, γραμμή παραγωγής και παράγουμε τουριστικές υπηρεσίες. Εκεί θέλεις όλο τον κόσμο. Δέστε παράδειγμα από άλλες κατηγορίες στην οικονομία, αυτοκίνητα. Η Mercedes δεν πουλάει πλέον μόνο λιμουζίνες, πουλάει και μικρά αυτοκίνητα. Η Audi κάνει το ίδιο. Έχουν ξεφύγει, δηλαδή θέλουν περισσότερο κόσμο. Η Lexus έχει τα τρελά αυτοκίνητα που κάνουν 120-150.000, έχει και ένα άλλο που κάνει 15-20.000. Και όλους τους θέλει πελάτες. Θέλεις μια βάση. Ειδικά όταν η οικονομία σου εξαρτάται από τον τουρισμό στο βαθμό που είναι δικιά μας 18-20%, με την έμεση συμβολή του τουρισμού στο ΑΕΠ, θέλεις να πιάσεις το δυνατό μεγαλύτερο εύρος. Και γιατί το θέλεις αυτό? Διότι ακόμα και αυτός ο οποίος θα ξοδέψει λίγα χρήματα, δημιουργεί απασχόληση και δημιουργεί ζήτηση για υπηρεσίες εδώ. Ο τουρισμός ουσιαστικά είναι εξαγωγή όταν τον αγοράζουν οι ξένοι. Έτσι. Ο καλός ή ο κακός ο τουρίστας δεν θα μπορέσει πάλι να περιοριστεί στον προσδιορισμό του μόνο από το οικονομικό του αποτέλεσμα. Διότι πολλοί επιχειρηματολογούν σωστά ότι ο καλός τουρίστας είναι αυτός ο οποίος ενδιαφέρεται να μάθει τα ήθη και τις παραδόσεις ενός προορισμού, σέβεται το περιβάλλον
και συνεισφέρει οικονομικά. Δηλαδή πρέπει να το δούμε και στις τρεις διαστάσεις. Μπορεί κάποιος να έρθει και να πει: εγώ ξοδεύω, σας πληρώνω και πού. Δεν είναι έτσι. Και τους θέλεις όλους. Έτσι. Κατά συνέπεια, θα πρότεινα, πρωτού χαρακτηρίσουμε κάποιον καλό ή κακό τουρίστα, να τον έχουμε εξετάσει σε 3 επίπεδα και προσπαθούμε να δούμε πού μεγιστοποιείται αυτό το σύνολο. Δηλαδή, αφήνει ό,τι αφήνει, αλλά προσέχει το περιβάλλον, ενδιαφέρεται, λέει τον καλό του λόγο, μετά αν έμεινε ευχαριστημένος, είναι ένας προεδρευτής πατρίδας. Αυτός για μένα είναι ο καλύτερος, έτσι. Μπορώ να ρωτήσω και τον κύριο Παλαιολόγο δίπλα σας. Αν ως άνθρωπος που ασχολείται με τα πρακτορία, αν εκεί πέρα υπάρχει μια διάκριση, δηλαδή αν ασχολείται με πρακτορία μιας συγκεκριμένης χώρας και πει ότι εγώ θέλω να κλείσω συμβόλαιο με πρακτορείο μιας χώρας η οποία έχει πολύ καλό βιωτικό επίπεδο και μπορεί τότε να είναι καλή τουρίστης. Δεν ξέρω αν... Καταρχήν δεν δουλεύει ακριβώς έτσι. Δεν ξέρω. Το ποιο θα είναι η μέση τιμή του ξενοδοχείου, όπως είπε και ο κ. Δρακόπουλος, ορίζεται από το ποιο είναι το ξενοδοχείο. Δηλαδή πρέπει να βγάλεις μια στρατηγική, ένα sales and marketing plan που είναι βασισμένο στο ποιος είσαι, τι υπηρεσίες προσφέρεις και ποια μέση τιμή επιδιώκεις για αυτές τις υπηρεσίες που προσφέρεις. Εάν μέσα σε αυτό πρέπει να γίνουν συμφωνίες με τουριστικά πρακτορεία, είναι λογικό να ψάξεις να βρεις το τουριστικό πρακτορείο που καταρχήν μπορεί να πληρώσει αυτή τη τιμή. Δεν κρίνονται τα πράγματα από το βιωτικό επίπεδο, δηλαδή θα πάω να κάνω συμφωνία με ένα πρακτορείο στη Σουηδία, διότι η Σουηδία έχει υψηλό βιωτικό επίπεδο. Στο κομμάτι που είναι το δικό μου expertise, που είναι το μικρών πολυτελών ξενοδοχείων, θέλω να σας πω ότι υπάρχουν βέβαια αγορές, οι παραδοσιακές, Αγγλία, Αμερική, Γαλλία, που είναι κυρίως τροφοδότες αυτού του συστήματος, αλλά πια αυτό το πράγμα κάθε χρόνο γίνεται όλο και με το ίντερνετ και πιο ανοιχτό και παγκόσμιο. Δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα, πάνω στην κρίση από το 2009, εκεί που η Μύκονος, όλοι λέγανε η Μύκονος θα έχει πρόβλημα γιατί είναι πολύ ακριβή και τώρα υπάρχει κρίση. Το πολύ ακριβή βέβαια, κανένας δεν είχε κάτσει να σκεφτεί τι είναι η Μύκονος στο παγκόσμιο τουριστικό χάρτη, τι υπηρεσίες προσφέρει, τι παραλίες έχει. Επιβίωσε, διότι στην Μύκονο τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε 7 αεροπλάνα τη βδομάδα από Τουρκία, που το 2009 δεν υπήρχε κανένα. Έχουμε 2 πτήσεις από Λίβανο, που φέτος θα γίνουν 4. Έχουμε πελάτες από αραβικές χώρες που δεν υπήρχαν πριν. Έχουμε απευθεία σύνδεση με το Λονδίνο, με την EasyJet και τώρα με την British Airways. Δηλαδή, επειδή και σε πολύ μεγάλο βαθμό τα πράγματα διαμορφώνονται στο τουριστικό χάρτη και από τις αεροπορικές εταιρείες και τις γραμμές, θεωρώ ότι είναι λάθος να κάνεις ένα sales marketing plan και να πεις θέλω αυτή την αγορά, διότι έχουν υψηλό βιωτικό επίπεδο. Πρέπει να κοιτάς πάντα τη δικιά σου δουλειά, τη δικιά σου μέση τιμή, αυτό να προβάλλεις με έναν τρόπο όσο καλύτερο γίνεται, δηλαδή να πάει να βρεις τον πελάτη, δεν εννοώ με τη βαλίτσα, εννοώ μέσω του ίντερνετ. Όλα είναι ανοιχτά πια στις μέρες μας, δεν υπάρχουν κρυφά με το ίντερνετ. Εγώ λέω στους ανθρώπους που δουλεύουν στα ξενοδοχεία, πρέπει να γεμίσετε τα ξενοδοχεία με τη σωστή μέση τιμή, γιατί το αν θα τα γεμίσετε είναι πόσο πολύ θα ασχοληθείτε. Όλα τα εργαλεία είναι εκεί. Παίζει ρόλο πώς θα τα ψάξεις. Αυτό είναι σημαντικό κομμάτι της δουλειάς. Η εμπειρία που θα τους δώσουμε, αφού έρθουν η πραγματική δουλειά στο σκαλοπάτι της Σαντορίνης, στη Μύκονο, εκεί είναι επίσης, αυτό δεν μπορεί να δουλέψει χωρίς το άλλο, όπως καταλαβαίνετε. Και όλα μαζί έχουν γίνει ένα. Marketing, sales, operation. Τι είναι το TripAdvisor, τι είναι αυτά που μετράνε το quality, εγώ δεν ξέρω. Κάποτε έλεγα ότι είναι quality, ένα εργαλείο ποιότητας, για να βλέπουμε πώς πάνε τα ξενοδοχεία. Τώρα πια έχω μπερδευτεί. Νομίζω ότι είναι και marketing, είναι και πωλήσεις, γιατί με άσχημες κριτικές δεν μπορείς να γεμίσεις ένα ξενοδοχείο. Και αυτό είναι δίκαιο. Σημαίνει ότι κάπου έκανες λάθος στη σχέση ποιότητας-τιμής τα προηγούμενα χρόνια. Υπάρχει μια δικαιοσύνη και μια διαφάνεια με το ίντερνετ, που νομίζω ότι τα επόμενα χρόνια θα μας βάλει όλους να σκεφτόμαστε λίγο διαφορετικά. Κάποιοι από εμάς σκέφτονται ήδη διαφορετικά. Θα ήθελα και εγώ να πω, μου άρεσε η ερώτηση και μάλλον αυτό το τελικά είναι καλύτεροι, χειρότεροι, έρχονται με λιγότερα χρήματα, από ποια χώρα. Εγώ θεωρώ ότι φταίμε κι εμείς. Δηλαδή όλοι μας έχουμε μπει σε ένα μαγαζί και θέλουμε να ξοδέψουμε 10 ευρώ και τελικά ξοδέψουμε 13-15.
γιατί κάτι μας άρεσε ή κάτι μας κάνανε, κάτι μας είπανε. Ένα ξενοδοχείο ή ένας προορισμός, ή μάλλον θα πάρουμε ένα παράδειγμα, ένα εστιατόριο, ένα ξενοδοχείο, μπορεί να έχει τον ίδιο κόσμο σαν πελάτη και αν βάλει μια διαφορετική ομάδα που θα το λειτουργήσει, να βγάλει πολύ περισσότερα χρήματα από την προηγούμενη ομάδα. Με τον ίδιο κόσμο που θα έρθει με τα ίδια χρήματα μέσα στη τσέπη του. Και έχει να κάνει και λίγο με το κατά πόσο αυτό θέλω να του δημιουργήσω την ανάγκη να έρθει και να ξοδέψει. Έχω ένα πολύ γρήγορο παράδειγμα. Μία δική μου υπάλληλος κάποτε πήγαινε πριν παντρευτεί σε νησιά μικρά, τα οποία δεν είχαν ούτε καν πλοία 2 φορές την εβδομάδα. Βρήκε σε ένα νησί λοιπόν ένα νούμερο που λέει Rooms to Let. Παίρνει τηλέφωνο, δουλεύει 12 χρόνια κοντά μου, και λέει: Γεια σας, θα ήθελα να κάνω μία κράτηση. Το σήκωσε μία γιαγιά, ήταν 90 χρονών. Της λέει: Βεβαίως, κοριτσάκι μου, λέει, να σε ρωτήσω κάτι, είσαι ξανάρθει στο νησί μας? Λέει: Όχι, πρώτη φορά. Αγάπη μου, της λέει: Δεν ξέρεις, αυτό είναι το πιο ωραίο νησί του κόσμου για μένα. Αν έρθεις εδώ, λέει, αυτό το οποίο θα ζήσεις, θα το θυμάσαι την υπόλοιπη ζωή σου. Το σπίτι μου είναι πάνω στη θάλασσα και έχει μόνο 3 δωμάτια με μπαλκόνι και εκεί που κάθεσαι βλέπεις από κάτω το νερό. Το ηλιοβασίλεμα θα δεις μπροστά σου, δεν το ξεχάσεις. Και ό,τι σου βγάζω είναι από τον κήπο μου. Γιαγιά, λέει, το θέλω, το κλείνω. Πήγε και της λέει: Δουλεύω σε μια εταιρεία και μας εκπαιδεύουμε πώς να πουλήσουν αυτό το οποίο έχουν. Της λέει και πάλι: Αγάπη, να σου πω κάτι, δεν ξέρω τι εννοείς. Εγώ ξέρω ότι αυτό το τηλέφωνο χτυπάει 4 φορές το χρόνο. Και αν δεν έρθεις, δεν έχω να ζήσω. Και έτσι η γιαγιά πήρε εμάς τις πωλήσεις. Θέλω να πω, εξαρτάται και από εμάς πόσο θέλουμε πραγματικά τον πελάτη που έχουμε μπροστά μας, που δεν ξέρουμε τι είχε στο μυαλό του, να κάνουμε το καλύτερο δυνατό, να του δημιουργήσουμε εμπειρίες γευστικές, διαμονή στα πάντα, να το θυμάται μια ζωή και όχι να πούμε ό,τι θέλετε. Παίζουμε ρόλο κι εμείς. Ωραία. Εγώ θα ήθελα να κρατήσουμε το χρόνο. Θα συνεχίσουμε στην MC32, μία συζήτηση χωρίς ατζέντα. Βλέπω ότι υπάρχουν ακόμα, ήταν μια κοπελιά και ένας κύριος που έχουν κάποιες ερωτήσεις. Θα ήθελα να σας ενθαρρύνω και να σας προσκαλέσω να έρθετε μαζί μας για να έχουμε μια ανοιχτή συζήτηση και να συζητήσουμε ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας και να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον κύριο... Να ευχαριστήσω και εγώ τον κύριο Λαδόπουλο. Δεν ξέρω αν είναι εδώ, αν με ακούει. Ελπίζω να έχει την ενέργεια για πολλά χρόνια να διοργανώνει το πανόραμα και εκδηλώσεις για τους φοιτητές και για τους νέους ανθρώπους. Ευχαριστούμε.